Λοιπόν, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 19-19. Είμαστε εδώ στη Πηλαία Θεσσαλονίκης, στο Family Apartments, για μια εκπομπή εδώ με τον Νίκο Μιχαηλίδη. Άστε καλά, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρίσκω. Τον αγαπητό μας, εκτός από φίλο, θα πω, παρόλο που το γνωρίσαμε λίγο, τον έχουμε βάλει μέσα στην καρδιά μας, τον αγαπητό μας καθηγητή. Έχει μείνει τώρα, δεν ξέρω πόσο συχνά το ακούς, ο καθηγητής. Όταν λέμε ο Νίκος ο Μιχαηλίδης, ο καθηγητής. Έχει ταυτιστεί με αυτό. Αν και αυτή την περίοδο δεν ασκώ αυτό το επάγγελμα, παραμένω στον χώρο της έρευνας και της εκπαίδευσης. Ίσως επειδή για πολλά χρόνια έκανα την έρευνά μου και δίδασκα σε πανεπιστήμια στην Αμερική και στην Ελλάδα λιγότερο, ίσως από εκεί φαντάζομαι ότι έχει μείνει και έχω ταυτιστεί. Εσύ πώς το αντιμετωπίζεις αυτό, δηλαδή είναι όρος που δέχεσαι? Το εισπράττω ως ένδειξη σεβασμού και εκτίμησης δεκτών. Βέβαια δεν περιγράφει τη σημερινή μου πραγματικότητα, προσπαθώ να το διαδίδω και να το λέω όσο και όπου μπορώ, αλλά ως εκεί. Ο κάθε άνθρωπος μπορεί να επιλέγει να απευθύνεται στους φίλους και γνωστούς του όπως νομίζει. Σήμερα όταν λες ότι ασχολείσαι με την έρευνα, τι εννοείς? Αυτό που κάνω είναι δημιουργώ εκπαιδευτικά προγράμματα διαφόρων ειδών. Μπορεί να είναι summer schools για παράδειγμα, ή πρακτικές ασκήσεις για φοιτητές από την Αμερική κυρίως, αλλά και μαθητές, για να έρχονται εδώ στην Ελλάδα και στην Κύπρο για διάφορα εκπαιδευτικά προγράμματα διάρκειας μερικών εβδομάδων, κάποιων μηνών. Εξαρτάται από το τι θέλει το κάθε πανεπιστήμιο και το κάθε σχολείο. Επομένως το απαιτεί αρκετή έρευνα, προετοιμασία σύλλαμπους, τι θα διδάξουμε στους φοιτητές και στους μαθητές, τι είδους διαλέξεις θα γίνουν, τι θα τους δώσουμε να διαβάζουν. Είναι ουσιαστικά κανονικό μάθημα ή μάλλον μαθήματα, αλλά έχει και πολλές εκδρομές σε αρχαιολογικούς χώρους, διδασκαλία on-site, σε ιστορικές περιοχές κτλ. Εξαρτάται βέβαια από τις ανάγκες του πανεπιστημίου, τι είδους θερινό σχολείο θέλει να κάνει για παράδειγμα. Μας το ζητούν και εμείς το οργανώνουμε από την αρχή μέχρι το τέλος και το τρέχουμε κιόλας. Προσαρμόζεται το αντικείμενο, δηλαδή βεβαίως, δεν είναι ένα συγκεκριμένο αντικείμενο. Όχι, θα μπορούσε να είναι ιστορία, θα μπορούσε να είναι κοινωνιολογία. Θα μπορούσε, τώρα δουλεύουμε σε ένα πρόγραμμα που έχει να κάνει με την ιατρική για παράδειγμα. Για να φέρνουμε μαθητές οι οποίοι θέλουν να περάσουν σε medical schools στην Αμερική, να κάνουν ένα summer school εδώ στην Ελλάδα. Αυτό πώς το κάνεις, με εταιρεία δικιά σου ή? Ναι. Σαφώς πρέπει να υπάρχει μια νομική μορφή, αλλά οι συνεργασίες είναι κυρίως από την Αμερική. Προσπαθούμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να φέρνουμε και μαθητές και φοιτητές από την Ινδία. Ακόμα δεν το έχουμε πετύχει, αλλά υπάρχει ζήτηση. Και είναι πολύ καλό αυτό, διότι μέσα από αυτή τη δραστηριότητα προσπαθούμε αυτά τα παιδιά που έρχονται εδώ να τα καταστήσουμε όσο το δυνατόν και περισσότερο φιλέλληνες, και με τα σεμινάρια και τις ομιλίες που τους κάνουμε, αλλά και μέσα από τις εμπειρίες που τους παρέχουμε. Να φανταστείτε ένα καλοκαίρι μια ομάδα Αμερικανών, τους πήγαμε και σε ένα ποντιακό πανηγύρι, οι οποίοι ήπιαν αρκετά παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Παρόλα αυτά μπήκαν στο χορό, χόρεψαν, γιατί τους είχαμε κάνει και μαθήματα χορού, χόρεψαν με τους υπόλοιπους νέους του συλλόγου. Ήταν μια φανταστική εμπειρία και την περιέγραψαν ίσως ως μία από τις σημαντικότερες εμπειρίες που είχαν στην Ελλάδα, η επαφή με νέους ποντίους και με την ποντιακή λύρα. Όταν δίδασκες πιο πολύ ανθρωπολογία ή και στις πολιτικές επιστήμες? Δίδασκα κυρίως ανθρωπολογία, πολιτισμική ανθρωπολογία, γιατί το διδακτορικό μου από το Πανεπιστήμιο του Πρίνστον είναι στην πολιτισμική ανθρωπολογία, με έρευνα στην Τραπεζούντα επιτόπια. Δίδασκα διάφορα μαθήματα ανθρωπολογίας και ελληνικών σπουδών, τα οποία κάποια μαθήματα ήταν στάνταρ, ας πούμε, εισαγωγή στην ανθρωπολογία για έναν αρχάριο πρωτοετή φοιτητή. Τι είναι η ανθρωπολογία, η πολιτισμική ανθρωπολογία, γιατί υπάρχουν πολλές ανθρωπολογίες, έτσι. Και μετά εξαρτάται από τις ανάγκες του πανεπιστημίου. Δίδασκα και μαθήματα υψηλότερου επίπεδου για δευτεροετής και τριτοετής, και κάποια μαθήματα που ονομάζονται area studies, όπου εκεί έκανα κυρίως ελληνικές και μεσογειακές σπουδές. Αφορούσε την ελληνική ιστορία και ανθρωπολογία ή τον ελληνισμό της διασποράς κτλ. Και αυτά τα μαθήματα τα έπαιρναν και φοιτητές οι οποίοι, κυρίως θα έλεγα, τα έπαιρναν φοιτητές οι οποίοι δεν ήταν ελληνικής καταγωγής. Ήταν Αμερικανοί, οι οποίοι αγαπούν τον ελληνικό πολιτισμό, είχαν κάτι ακούσει
και ήθελα να μάθουν περισσότερα πράγματα για τον ελληνικό πολιτισμό και την ιστορία. Είχα σχεδιάσει για παράδειγμα ένα μάθημα για την έννοια της δημοκρατίας, ναι, και πώς αυτή έχει διασπαρίσει σε όλο τον κόσμο και πώς χρησιμοποιείται σήμερα. Και ιστορικά αλλά και στο σήμερα. Και είχε πολύ μεγάλη συμμετοχή, γιατί η έννοια της δημοκρατίας, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι μια κεντρική έννοια για όλο τον κόσμο. Γίνονται τεράστιες αντιπαραθέσεις για αυτήν, και είναι τιμή μας που είναι μια ελληνική έννοια και γεννήθηκε σε αυτά εδώ τα χώματα. Επομένως σχεδίαζα μαθήματα τα οποία είχαν σχέση και με την ανθρωπολογία αλλά και με τον ελληνικό πολιτισμό και διανοητική ιστορία. Ωραία, να κάνουμε τη σύνδεση τώρα με την αμέσως προηγούμενη κατάσταση, γιατί βρέθηκες για 2 χρόνια, πόσα ήταν στο Ισραήλ? 2 ήταν ο αρχικός σχεδιασμός, ναι. Στα 1,5 σταμάτησε, ναι, η εμπειρία λόγω των τρομοκρατικών επιθέσεων και του πολέμου που ξεκίνησε. Πώς, επειδή είναι και στην επικαιρότητα το θέμα, πώς βιώνει την κατάσταση κάποιος που είναι ουδέτερος, δηλαδή που δεν είναι ούτε Ισραηλινός ούτε Παλαιστίνιος? Καταρχήν να πω ότι βρέθηκα εκεί μαζί με τη σύζυγό μου, η οποία είναι βυζαντινολόγος και είχε ένα postdoc τότε σε ένα πανεπιστήμιο. Εγώ εκείνη την περίοδο δίδασκα εξ αποστάσεως για Αμερικανικό Πανεπιστήμιο και βρεθήκαμε να ζούμε στην Ιερουσαλήμ, ναι, μέσα στην παλιά πόλη, την ιστορική πόλη, δίπλα στον Πανάγιο Τάφο, σε ένα μοναστήρι, στο οποίο η ηγουμένη ήταν μια ποντία εδώ από το Κιλκής. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία, πολλά θετικά, είχε και κάποια αρνητικά. Με συγχωρείτε. Για έναν τρίτο εντός εισαγωγικών ουδέτερο όπως εμείς που ζούσαμε εκεί, είχαμε καταρχήν την ευκαιρία να γνωρίσουμε και Παλαιστινίους και Εβραίους και να συναναστραφούμε με αυτές τις ομάδες. Προσπαθούσαμε τότε να μάθουμε και αραβικά και εβραϊκά, πηγαίναμε και σε μια σχολή για ξένους για να μάθουμε γλώσσα. Επομένως υπήρχαν και διάφοροι ξένοι που έρχονταν και δημιουργήθηκε ένα πολύ καλό δίκτυο. Υπήρχε μια κοινότητα ξένων που ζούσαν στην Ιερουσαλήμ. Ήταν μια περίοδος στην οποία δεν υπήρχαν ιδιαίτερες εντάσεις, αν και έτυχε να γίνω μάρτυρας διαφόρων επεισοδίων μεταξύ της αστυνομίας για παράδειγμα και Παλαιστινίων που συγκρούονταν έξω από την παλιά πόλη, αλλά ήταν σπάνια θα έλεγα αυτά τα φαινόμενα. Είχαμε μια εμπειρία αρνητική, θα την περιέγραφω ως αρνητική, με Παλαιστινίους. Μπήκαμε μέσα στην δυτική όχθη, η οποία τυπικά απαγορεύεται για Ισραηλινούς πολίτες. Βέβαια εμείς ως Έλληνες μπορούσαμε να πηγαίνουμε, απλά κάναμε το λάθος να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο με Ισραηλινές πινακίδες, το οποίο βέβαια ήταν παλαιστινιακή η εταιρεία ο ιδιοκτήτης που την είχε, και μας είπε ότι μπορούμε να πάμε άφοβα με τα αυτοκίνητά του. Σε ποια περιοχή? Στη Δυτική Όχθη. Δεν θυμάμαι, νομίζω ήταν στην Αμπλούς αν θυμάμαι σωστά, η οποία είναι red zone για το Ισραηλινό κράτος, δηλαδή λένε τους πολίτες δικούς τους μην πηγαίνετε εκεί, κινδυνεύει η ζωή σας. Αλλά εμείς ως ξένοι και οι τουρίστες γενικά πηγαίνουν, είτε μόνοι τους είτε με groups, και μας είχε βεβαιώσει ο ιδιοκτήτης εταιρείας ότι τα ξέρουν τα αυτοκίνητά του, είναι και ο ίδιος Παλαιστίνιος, επομένως δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Τέλος πάντων τον εμπιστευτήκαμε, πήγαμε εκεί, και ήταν και Παρασκευή την ώρα της μουσουλμανικής προσευχής, και αυτό που με τρόμαξε κατά κάποιον τρόπο, που είδα στους δρόμους της πόλης τεράστιες αφίσες και πόστες από νεκρούς μαχητές Παλαιστίνιους, οι οποίοι προφανώς ήταν μέλη της Χαμάς ή κάποιας άλλης τοπικής οργάνωσης, δεν ξέρω, δεν μπορούσα να το αντιληφθώ, και εκεί καταλάβαμε ότι το κλίμα στην πόλη είναι πολύ ηλεκτρισμένο. Εμείς μπήκαμε ως αθώοι τουρίστες και θέλαμε να πάμε γιατί γνωρίζαμε ότι είχε μια πολύ παλιά βυζαντινή εκκλησία σε αυτή την πόλη, η αρχαία Νεάπολη, και επομένως θέλουμε να επισκεφθούμε την εκκλησία και να δούμε και τον ιερέα, να μιλήσουμε κτλ. Δεν καταφέραμε να πάμε στην εκκλησία, ήταν κλειδωμένα τα πάντα, αλλά σε κάποιο σημείο, για να μην σας τα πολυλογώ, δεχθήκαμε μια επίθεση από νεαρούς Παλαιστινίους με πέτρες και μπουνιές στο αυτοκίνητο. Ήμασταν 3 άτομα μέσα στο αμάξι, εγώ οδηγούσα. Είδαν προφανώς ότι το αυτοκίνητο έχει πινακίδες Ισραηλινές και θεώρησαν ότι αυτοί που είναι μέσα είναι Ισραηλινοί, επομένως γι' αυτό δεχθήκαμε αυτή την επίθεση. Ευτυχώς δεν υπήρξαν τραυματισμοί. Κατάφερα να διατηρήσω την ψυχραιμία μου και να φύγουμε κάπως απότομα από την περιοχή. Πότε έγινε αυτό? Αυτό έγινε λίγο πριν γίνει η τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου. Δεν θυμάμαι ακριβώς, ήταν μέσα στο καλοκαίρι εκείνης της χρονιάς. Μια άλλη εμπειρία, αυτή τη φορά με έναν ραβίνο, επισκεφθήκαμε έξω από την παλιά πόλη, στην Ιερουσαλήμ, στην ανατολική πλευρά της,
έναν χώρο που ανήκε στο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων μαζί με έναν φίλο μοναχό που ζούσε και υπηρετούσε εκεί, για να δούμε και πάλι μια παλιά βυζαντινή εκκλησία. Έχουμε ιδιαίτερη αγάπη και η σύζυγός μου είναι βυζαντινολόγος, επομένως όπου υπάρχουν βυζαντινοί ναοί πηγαίνουμε και τους επισκεπτόμαστε. Και πρέπει να πω ότι στο Ισραήλ θα βρει κανείς από τους παλαιότερους χριστιανικούς ναούς, μιας και ο χριστιανισμός ξεκίνησε από εκείνα τα εδάφη. Έτσι. Και πήγαμε λοιπόν και ήταν μοιρασμένο το οικόπεδο στα δύο. Το μισό το είχε το Πατριαρχείο, το άλλο μισό το είχε πάρει μια εβραϊκή κοινότητα και είχαν φτιάξει και μια συναγωγή. Τέλος πάντων υπήρξε μια διαφωνία μεταξύ του δικού μας του μοναχού και του Εβραίου Ραβίνου, η οποία κλιμακώθηκε σχετικά γρήγορα σε έντονη λεκτική αντιπαράθεση στα αγγλικά. Εμείς προσπαθήσαμε να ηρεμήσουμε τα πνεύματα, αλλά δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Αισθάνθηκα ότι απειληθήκαμε ενδεχομένως. Ναι. Ήρθαν και άλλοι τοπικοί εκεί πέρα για να δουν τι συμβαίνει. Τελικά ευτυχώς ήρθε η αστυνομία και ηρέμησαν τα πνεύματα και φύγαμε μετά. Έτσι έληξε το όλο επεισόδιο, δεν υπήρξε τραυματισμός, δεν χτύπησε κανείς κανέναν, αλλά ήταν μια εμπειρία αρκετά πρωτόγνωρη και αυτή, όπως και οι άλλοι που σας ανέφερα με τους Παλαιστινίους, γιατί προσωπικά δεν έχω εμπλακεί ποτέ σε σκηνικό βίας, ούτε ως μικρό παιδί έχω μαλώσει ποτέ με φίλους ή γνωστούς να ανταλλάξουμε μπουνιές ή οτιδήποτε, αλλά ιδιαίτερα σε περιπτώσεις που έχουν να κάνουν με πολιτισμική διαφορά και πολιτική βία δεν είχα καμία απολύτως άμεση εμπειρία. Γνώριζα από το παρελθόν μου από την Τουρκία από φίλους μου Κούρδους οι οποίοι μου αφηγούνταν περιστατικά, αλλά αυτή ήταν μια άλλη περίπτωση. Αλλά άμεση εμπλοκή δεν είχα ποτέ. Επομένως ήταν πολύ σοκαριστικό και μου έδωσε την ευκαιρία να καταλάβω κάπως καλύτερα και τις εσωτερικές δυναμικές αυτής της κοινωνίας, το πόσο τεταμένη μπορεί να είναι η κατάσταση στη συγκεκριμένη πόλη, ειδικά στην Ιερουσαλήμ και στη Δυτική Όχθη. Δεν είναι έτσι σε όλο το Ισραήλ. Αν πας για παράδειγμα στο βόρειο Ισραήλ που ταξιδέψαμε πολλές φορές, στην Καναά και τα λοιπά, γνωστά μέρη από τη βιβλική ιστορία, εκεί θα δείτε Ισραηλινούς, Εβραίους και Μουσουλμάνους Παλαιστινίους να συμβιώνουν αρμονικότατα, τους Παλαιστινίους να έχουν Ισραηλινή υπηκότητα, να έχουν τα μαγαζιά τους, να έχουν τα σχολεία τους, να διδάσκονται τη γλώσσα τους, τα τζαμιά τους, να προσεύχονται κτλ. Ζουν κανονικά ως Ισραηλοί πολίτες. Επομένως, πηγαίνοντας στο βόρειο Ισραήλ, έβλεπε κανείς μια απόλυτη ηρεμία και αρμονία και συνεργασία μεταξύ των πολιτών. Δεν είχε την αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε μια χώρα όπου είχε γίνει πρόσφατα πόλεμος ή μπορεί να ξεσπάσει ξανά ένοπλη σύγκρουση κτλ. Ενώ αντίθετα στην Ιερουσαλήμ η κατάσταση ήταν και παραμένει αρκετά πιο τεταμένη. Γενικά όμως θα έλεγα ότι η εμπειρία μας ήταν, πέρα από αυτά τα δύο πολύ αρνητικά που περιέγραψα, η εμπειρία στο Ισραήλ ήταν γενικά πολύ θετική. Είχαμε την ευκαιρία να ταξιδέψουμε και να πάμε σε μέρη να δούμε μνημεία, ναούς από τους πρώτους αιώνες του χριστιανισμού, όπου ο χριστιανισμός ακόμα δεν έχει λάβει, είναι ένα πνευματικό κίνημα και δεν έχει λάβει τη μορφή, την δογματική αλλά και τη λειτουργική που έχει σήμερα όπως το γνωρίζουμε εμείς, γιατί πέρασαν μερικοί αιώνες, έπρεπε να έρθουν οι πατέρες της Εκκλησίας να επεξεργαστούν το δόγμα κτλ, ούτως ώστε αυτό να καταλήξει. Επομένως, πηγαίνοντας εκεί ως Έλληνας, βλέπεις τους πρώτους αιώνες διαμόρφωσης αυτής της πνευματικότητας που ονομάζουμε χριστιανισμό, χριστιανική θρησκεία, την βλέπεις και έχεις τη δυνατότητα να την κατανοήσεις πολύ πολύ καλύτερα. Επομένως ήταν μια εξαιρετικά διδακτική εμπειρία, ένα ταξίδι στο χρόνο και στην πνευματικότητα για εμάς προσωπικά, αλλά και βέβαια η επαφή και οι γνωριμίες και με Παλαιστινίους και με Εβραίους, αλλά και με ξένους οι οποίοι επισκέπτονται είτε ως προσκυνητές ή απλά ως επισκέπτες σε αυτή την περιοχή. Ήταν μια μοναδική εμπειρία και έχεις επίσης την αίσθηση εκεί ότι κάτι μοναδικό συμβαίνει. Είσαι σε έναν τόπο ο οποίος είναι τόπος αναφοράς για εκατομμύρια ανθρώπους διαφορετικών θρησκειών και έχεις την αίσθηση ότι είσαι στο κέντρο των εξελίξεων κατά κάποιο τρόπο. Επειδή το είπες και το σκεφτόμασταν να σε ρωτήσουμε κιόλας, ότι υπήρχαν και περιοχές, βέβαια αυτό το σκεφτόμασταν με αφορμή την Τουρκία, είναι η αλήθεια που θα πάμε αργότερα, επειδή είπες ότι υπήρχαν και περιοχές που συμβίωναν αρμονικά Παλαιστίνοι μαζί με Ισραηλινούς. Βεβαίως. Και το βλέπουμε αυτό και μέσα στην ιστορία όταν υπάρχουν τέτοια γεγονότα, ας πούμε, και εμπόλεμες καταστάσεις. Πιστεύεις ότι όλο αυτό το σκηνικό με τα συμφέροντα, με τους πολέμους, με το τι συμβαίνει, είναι κάτι το οποίο τελικά απασχολεί τον απλό λαό?
Δηλαδή, ακόμα και Έλληνες με Τούρκοι που βλέπουμε ότι υπάρχει αυτή πολλές φορές, Ναι. υπάρχει αυτό που λέμε μπιφ τώρα στην κοινή αργό. Εννοείς τον απλό λαό που ζει στο Ισραήλ, Παλαιστινίους και Ναι, υπό την Εβραίους. έννοια ότι υπάρχουν αρκετοί Έλληνες και Τούρκοι που δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν υπάρχει όλο Ναι, αυτό ναι. το κατάλοιπο ίσως Ναι. το τι συνέβη παλιά, χωρίς να σβήνεται η ιστορία φυσικά. Ναι, σαφώς. Να αναφερθώ στο Αφορά, θέμα... αφορά κυρίως την ειρήνη, θέλω να πω, Ναι. των λαών. Κοιτάξτε παιδιά, προφανώς νομίζω ότι οι λαοί, οι κοινωνίες, δεν θέλει κανείς σύγκρουση και αντιπαράθεση. Οι άνθρωποι, ειδικά οι νεότερες γενιές που γνώρισα και των Παλαιστινίων και των Εβραίων, θέλουν να απολαμβάνουν αυτόν τον σύντομο βίο που έχει ο καθένας πάνω σε αυτόν τον κόσμο και δεν θέλουν να περνούν την καθημερινότητά τους με φόβο, ανασφάλεια και συγκρούσεις σε καμία περίπτωση. Αλλά αυτό βέβαια, αυτή η θέληση από μόνη της δυστυχώς δεν αρκεί, διότι οι κοινωνίες, πρέπει να αντιληφθούμε, είναι συγκροτημένες με βάση οργανώσεις, πολιτικές οργανώσεις, κόμματα, υπάρχουν κράτη, υπάρχουν κυβερνήσεις και υπάρχουν και ανταγωνισμοί και αντιπαραθέσεις δυστυχώς. Επομένως δεν είναι τόσο απλό το θέμα του πότε θα έρθει η ειρήνη σε αυτή την περιοχή τέλος πάντων και οι λαοί θα αγαπηθούν και θα συμβιώσουν, γιατί όλο αυτό πρέπει να πούμε ότι επηρεάζει και τα άτομα την καθημερινότητά τους και επηρεάζει και τον τρόπο με τον οποίο βλέπουν οι μεν τους δε. Να σας πω ένα παράδειγμα πολύ απλό. Πριν την τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, 7η Οκτωβρίου ήταν, αν θυμάμαι σωστά, ναι, που έγινε η 23. τρομοκρατική επίθεση της Χαμάς, ναι, νομίζω. Λοιπόν, στην παλιά πόλη της Ιερουσαλήμ θα βλέπατε Παλαιστινίους, μουσουλμάνους δηλαδή, αν και υπάρχουν και χριστιανοί Παλαιστίνοι, Ορθόδοξοι επίσης, Παλαιστινίους, Εβραίους, χριστιανούς, μουσουλμάνους και ανθρώπους διαφόρων εθνικοτήτων, οι οποίοι συναλλάσσονταν και συμβίωναν καθημερινά μέσα στην παλιά πόλη, σε ένα μικρό κόσμο, έτσι, η οποία είναι περιστοιχισμένη με παλιά τείχη κτλ. Μετά, και μάλιστα πολλοί από αυτούς δούλευαν και συνεργάζονταν και στα ίδια καταστήματα. Δηλαδή υπήρχαν καταστήματα όπου ο ιδιοκτήτης, για παράδειγμα, μπορεί να ήταν Εβραίος και είχε εργαζόμενους Παλαιστίνιους, ή και το αντίστροφο, ή να συνεργάζονταν με διάφορους άλλους τρόπους. Μετά την τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, αυτό όλο ξαφνικά σταμάτησε και κατέρευσε η εμπιστοσύνη που είχαν οι άνθρωποι ο ένας για τον άλλον, για αυτόν που προέρχεται από την άλλη θρησκεία. Ενώ πριν έβλεπες ένας μουσουλμάνος, έβλεπε έναν Εβραίο, συνεργάζονταν κτλ. Ακόμα και Παλαιστίνιος μουσουλμάνος προς Παλαιστίνιο χριστιανό. Ναι, βεβαίως. Μετά δημιουργήθηκε μια τέτοια καχυποψία μεταξύ των ανθρώπων διαφορετικών θρησκειών που έπαψε να λειτουργεί η οικονομία. Η παλιά πόλη σταμάτησε, έκλεισαν τα μαγαζιά, εργαζόμενοι δεν πήγαιναν στα μαγαζιά, όχι μόνο λόγω της κατάστασης, αλλά και γιατί το αφεντικό ήταν από την άλλη θρησκεία κτλ. Ήταν ένα συγκλονιστικό κοινωνικό πείραμα και για μένα ως ανθρωπολόγο να το παρατηρώ αυτό, πως ένα επεισόδιο βίας, σοβαρής βίας, τρομοκρατικής βίας, οδηγεί στην κατάρρευση της εμπιστοσύνης μεταξύ των ανθρώπων. Και χωρίς εμπιστοσύνη, ξέρετε, δεν μπορεί να υπάρχει ανθρώπινη συμβίωση. Όχι μόνο για ανθρώπους που προέρχονται από διαφορετικές θρησκείες, γιατί το να συμβιώνουν σε μια πόλη άνθρωποι διαφορετικών θρησκειών, αυτό που ονομάζουμε πολυπολιτισμός, τέλος πάντων συμβατικά, μπορεί να ακούγεται εύκολα, αλλά δεν είναι το ίδιο απλό όσο ακούγονται. Πρέπει να υπάρχουν προϋποθέσεις, πρέπει να υπάρχουν νόμοι, κανονισμοί, ανάλογη πολιτική κουλτούρα κτλ. Όταν έρθει λοιπόν ένα συμβάν, αυτό υπήρχε εκεί. Όταν έρθει όμως ένα συμβάν βίαιο και μη αναμενόμενο όπως αυτό που είδαμε, έρχεται και αυτή η εμπιστοσύνη που έχει χτιστεί εδώ και πολλά χρόνια, την αποδομεί και την καταστρέφει. Εντάξει, και δεν βέβαια, είναι εύκολο να χτιστεί ξανά αυτή. Επεισόδια βέβαια υπήρχαν και πάντα. Υπήρχαν βεβαίως. Δηλαδή και πριν την 7η Οκτώβρη βεβαίως και η υπήρχαν νύχτα και διάφορα επεισόδια, Παλαιστινίων. όμως δεν είχαν ως αποτέλεσμα να διακοπεί αυτή η συνεργασία και συνύπαρξη με τον τρόπο που το είδα εγώ τουλάχιστον να συμβαίνει. Δηλαδή αυτό νομίζω ήταν ένα κομβικό γεγονός, παιδιά, το οποίο νομίζω επηρεάζει και την ιστορία όχι μόνο της χώρας αυτής, τη συνύπαρξη μεταξύ αυτών των λαών εκεί πέρα, αλλά και την ιστορία ενδεχομένως και της Μέσης Ανατολής. Γιατί να πω και αυτό, γιατί τόση ώρα μιλούμε για τα τοπικά, τα εστιασμένα μέσα στην κοινωνία, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι στην υπόθεση αυτή εμπλέκονται και εξωτερικοί παίκτες. Ένας από αυτούς είναι το Ιράν και ένας επίσης είναι και η Τουρκία, έτσι, η οποία έχει εμπλοκή άμεσα με διάφορες ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις σε ολόκληρη τη Μέση Ανατολή, και οι οποίοι στηρίζουν και στήριξαν
αυτή την τρομοκρατική επίθεση. Επομένως δεν είναι ένα θέμα που αφορά μόνο τους ανθρώπους τοπικά. Υπάρχουν και μεγάλα κράτη από το εξωτερικό που εμπλέκονται σε αυτές τις εσωτερικές αντιπαραθέσεις και ουσιαστικά θα έλεγα ρίχνουν λάδι στη φωτιά και τα πράγματα γίνονται πολύ πολύ χειρότερα από ό,τι ήταν. Επομένως είναι μια πολυσύνθετη κατάσταση και θα ήθελα να καλέσω στην Ελλάδα όσους την παρακολουθούν. Όσοι την παρακολουθούν εξ αποστάσεως, δεν είναι καθόλου εύκολο να έχουν μια αντικειμενική εικόνα του τι πραγματικά συμβαίνει. Δηλαδή αν δεν πας να ζήσεις εκεί, να περάσεις κάποιο χρόνο, να γνωρίσεις ανθρώπους από όλες τις κοινότητες, να μιλήσεις μαζί τους, να δεις πώς σκέφτονται το πρόβλημα και το ζήτημα, δεν είναι εύκολο απλά διαβάζοντας μια εφημερίδα της δικής σου ιδεολογικής επιλογής να κατανοήσεις τι συμβαίνει σε μια τόσο περίπλοκη περιοχή. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρα τώρα. Ναι, Είναι τεράστιο, συγγνώμη. Θα κάνουμε μια εκπομπή γι' αυτό. Είναι τεράστιο το θέμα, αλλά απαιτεί μεγάλη προσοχή, διότι οι άνθρωποι σκοτώνονται, παιδιά, ηλικιωμένοι, πραγματικά είναι μια τραγική κατάσταση και ελπίζω σύντομα όλο αυτό να σταματήσει και να υπάρξει ειρήνευση. Δυστυχώς δεν είναι στο χέρι το δικό μας, ούτε της Ελλάδος, είναι άλλοι οι παίκτες που το ορίζουν αυτό το παιχνίδι. Να σε πάμε αλλού. Θα ξαναγυρίσουμε βέβαια σε αυτό, αλλά να σε πάμε και λίγο αλλού. Να πάμε στην περίοδο που ασχολήθηκες με τη διδασκαλία και δίδαξες και στην Αμερική, και να μας πεις πότε ξεκίνησε, ας πούμε, και πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με την επιστήμη σου. Η ενασχόλησή μου με την επιστήμη, την ανθρωπολογία, στην οποία έκανα διδακτορικό, οι πρώτες μου σπουδές ήταν στην πολιτική επιστήμη και διεθνείς σχέσεις, κάτω στην Αθήνα, στο Πάντιο. Στο Πάντιο έχω σπουδάσει και εγώ. Λοιπόν, έχω περάσει και εγώ τμήμα πολιτικής επιστήμης και ιστορίας. Ορίστε. Έτσι. Μπράβο. Δεν είμαστε μόνο συνεπώνυμοι, Γιάννη, έχουμε και κοινή ιστορία στην εκπαίδευση. Λοιπόν, καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών μου στην Αθήνα πήγαινα και σε μια σχολή και μάθαινα την τουρκική γλώσσα. Γιατί ήθελα να μελετήσω την Τουρκία, ήθελα να γνωρίσω καλύτερα την τουρκική κοινωνία, λόγω και των προσωπικών μας ιστοριών βεβαίως, των προγόνων που ήρθαν από τον Πόντο. Έλεγα πάντα θέλω να πάω να τη γνωρίσω, γιατί μεγάλωσα με πολύ αρνητικά στερεότυπα για την Τουρκία, λόγω των προγόνων μου και των εμπειριών τους από τη γενοκτονία. Μάλιστα ο ένας μου παππούς που ήρθε από την Πάφρα πολύ μικρός, έχασε πολλά μέλη της οικογένειάς του στη γενοκτονία. Επομένως μεγάλωσα με αυτές τις ιστορίες και ήθελα πάντα, είχα την επιθυμία να πάω να γνωρίσω αυτή τη χώρα από κοντά, γιατί λέω μόνο από τις αφηγήσεις των παππούδων μου και τα λοιπά, ήταν μια διαφορετική περίοδος, μπορεί τα πράγματα να έχουν αλλάξει, δεν ξέρω τι θα βρω. Και θυμάμαι μάλιστα όταν είπα στον ένα μου τον παππού που είχε έρθει από την Πάφρα, από αυτούς που έζησαν, του είπα ότι θέλω να πάω στην Κωνσταντινούπολη να κάνω ένα μεταπτυχιακό, γιατί μετά την Αθήνα πήγα στην Κωνσταντινούπολη λίγα χρόνια και έκανα πάλι στις διεθνείς σχέσεις. Τότε έκανα τουρκική εξωτερική πολιτική, ένα μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο του Βοσπόρου. Με κοίταξε έτσι απορριμμένος και μου λέει: γιατί θες να πας στην Τουρκία? Αυτοί μας σκότωσαν εμάς. Εσύ θα πας εκεί για να σπουδάσεις? Τέλος πάντων, προσπάθησα να του εξηγήσω πώς σκεφτόμουν το όλο θέμα. Τελικά πήγα και στην Κωνσταντινούπολη αφού τελείωσα από την Αθήνα. Το λέω αυτό γιατί σχετίζεται με την ανθρωπολογία. Έτσι. Είμαστε ακόμα στην περίοδο των πολιτικών επιστημών και διεθνών σχέσεων. Πήγα λοιπόν στην Κωνσταντινούπολη μετά από την Αθήνα. Είχα μάθει ήδη κάποια τουρκικά στην Αθήνα σε μια σχολή και πήγαινα και τα καλοκαίρια στην Κωνσταντινούπολη σε ένα Ινστιτούτο για ξένους και μάθαινα ακόμα καλύτερα. Προσπαθούσα να βελτιώσω τα τουρκικά μου. Με σκοπό πάντα να μελετήσω αυτή τη χώρα έτσι και πιο ακαδημαϊκά. Έτσι. Επομένως πηγαίνοντας στην πόλη, έζησα περίπου 2-3 χρόνια στην Κωνσταντινούπολη, έκανα αυτό το μεταπτυχιακό και βελτίωσα και την γνώση της τουρκικής, αλλά εκεί συναναστράφηκα και με ανθρώπους διαφόρων εθνικοτήτων, γνώρισα Κούρδους, γνώρισα Τσερκέζους, γνώρισα Τούρκους βεβαίως στην Τουρκία και γνώρισα και αρκετούς Ελληνόφωνους από την Τραπεζούντα, οι οποίοι ζούσαν στην Κωνσταντινούπολη. Είχα πάει βέβαια παλιότερα ένα ταξίδι στον Πόντο με τον Γιώργο τον Ανδρεάδη. Είναι Ελληνόφωνος ή Ποντιόφωνος? Εγώ θα το χαρακτήριζα Ελληνόφωνο, θα το χαρακτήριζα της Τραπεζούντας. Υπό την έννοια ότι η ποντιακή διάλεκτος. Βέβαια, η ποντιακή διάλεκτος είναι μια ελληνική διάλεκτος. Αυτό είναι πέραν πάσης αμφιβολίας. Δεν νομίζω κανείς να το αμφισβητεί στα σοβαρά αυτό το πράγμα. Και νομίζω είναι πιο αποδεκτός ως όρος, είναι και πιο δόκιμος νομίζω. Ναι. Έτσι. Μιλάμε για μια μορφή ελληνοφωνίας στην Τραπεζούντα, όπως έχουμε ελληνοφωνία και στην κάτω Ιταλία για παράδειγμα. Ναι. Έτσι. Ναι. Εκεί πώς θα την πούμε δηλαδή τη διάλεκτο, θα πούμε κάτω Ιταλοφωνία, θα το πούμε. Είναι το καλύτερο παράδειγμα που έθεσες. Βέβαια, επομένως μιλούμε για διάφορες μορφές ελληνοφωνίας εκτός Ελλάδος και Κύπρου,
σε ιστορικές περιοχές όπου έζησαν ελληνικοί πληθυσμοί, οι οποίοι είτε εξισλαμίστηκαν λόγω Οθωμανικής κατάκτησης ή συνέβη οτιδήποτε άλλο, έχασαν τη θρησκεία τους, αλλά διατήρησαν το τοπικό τους ιδίωμα. Επομένως, γνώρισα ελληνόφωνους τραπεζουντίους όσο ήμουν φοιτής στην Κωνσταντινούπολη, κάναμε παρέα, παίζαμε λύρα μαζί. Γιατί παίζω και λύρα ερασιτεχνικά βέβαια. Πολύ καλά παίζει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και τραγουδάει και ωραία. Παίζω από καρδίας, που θα έλεγαν και οι παλιοί. Αυτό με ενδιαφέρει. Και επομένως είχα την ευκαιρία μέσα από αυτή την εμπειρία να γνωρίσω ένα μοσαϊκό της Τουρκίας, το οποίο για να είμαι ειλικρινής ως τότε δεν το γνώριζα. Γιατί ακούγαμε οι Τούρκοι, Τουρκία, νόμιζα ότι είναι ένα μονολυθικό πράγμα αυτό το πράγμα. Οπότε πήγαινες προκατηλημένος, θα λέγαμε. Ναι, βεβαίως. Προκατηλημένος. Πήγαινα με τα δόγματα και τα στερεότυπα που μου είχαν δημιουργηθεί ενδεχομένως και από την ελληνική εκπαίδευση την οποία πέρασα από το σχολείο, αλλά και από τις αφηγήσεις των προγόνων μου που ήρθαν από τον Πόντο. Άλλαξαν αυτά τα συναισθήματα όταν πήγες στην Τουρκία? Εν μέρη άλλαξαν όσον αφορά κάποιες κοινότητες τοπικές, αλλά όσον αφορά τη φυσιογνωμία του τουρκικού κράτους και τη δραστηριότητά του δεν θα έλεγα ότι άλλαξαν, θα έλεγα ότι ενισχύθηκαν δυστυχώς, διότι είδα από μέσα, γιατί γνώρισα ανθρώπους διαφόρων εθνοτικών καταβολών, θρησκευτικών ταυτοτήτων και ανθρώπους διαφόρων ιδεολογιών και πολιτικών ταυτίσεων. Και όλοι αυτοί οι διαφορετικοί άνθρωποι είχαν πολύ διαφορετική σχέση με το τουρκικό κράτος. Γνώρισα και ανθρώπους οι οποίοι έκαναν φυλακή, για παράδειγμα, και ελληνόφωνους δικούς μας, οι οποίοι έκαναν φυλακή, βασανίστηκαν. Και γιατί εξέδωσαν μια εφημερίδα που μιλούσε για τον τοπικό τους πολιτισμό, ας πούμε, του χωριού τους. Γνώρισα Κούρδους οι οποίοι έχασαν μέλη της οικογένειάς τους στις συγκρούσεις με το κουρδικό ΠΚΚ, το απελευθερωτικό τους κίνημα, Αλεβίτες οι οποίοι έχουν φυλακιστεί, έχουν βασανιστεί, έχουν υποστεί βία από τους Σουνίτες μουσουλμάνους. Ένα μοσαϊκό, και γκρίζους λύκους της τουρκικής ακροδεξιάς, οι οποίοι αυτοί σπανίως κάνουν φυλακή και αν κάνουν είναι για πολύ λίγο και έτσι για ξεκάρφωμα, θα έλεγα, για τα μάτια του κόσμου. Επομένως γνώρισα ανθρώπους από όλες τις ομάδες και κατηγορίες αυτής της κοινωνίας και αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα και να αντιληφθώ καλύτερα αυτό το μοσαϊκό των λαών που είναι η σημερινή Τουρκία, αλλά και να αντιληφθώ και να καταλάβω καλύτερα και ως πολιτικός επιστήμονας τότε τον ρόλο του τουρκικού κράτους και πώς προσπάθησε όλες αυτές τις διαφορετικές ομάδες μετά το 1923 να τους επιβάλλει μια ενιαία αντίληψη για την ταυτότητά τους, για να το πούμε απλά να τους εκτουρκήσει. Ναι. Και είδα πως μέσα από τη μουσική αυτό άρχισε να αποδομείται, αλλά αυτή είναι μια συζήτηση, φαντάζομαι θα την κάνουμε παρακάτω, μετά. Βεβαίως. Η Τουρκία γιατί σε έχει ανακηρύξει persona non grata, δηλαδή ως ανεπιθύμητο? Ναι, δεν ξέρω αν επισήμως είμαι ανακηρυγμένος ως persona non grata. Το υποθέτω, η αλήθεια είναι ότι δεν πηγαίνω γιατί τα τελευταία χρόνια. Δεν πήγες να το. Δεν το δοκίμασα. Δεν είναι επίσημο δηλαδή? Επίσημο δεν είναι. Γιατί έχει εδώ και αρκετά χρόνια, επειδή αρθρογραφώ, δεν ξέρω αν το παρακολουθείτε, σε εφημερίδες και τα λοιπά. Έχω δημοσιεύσει διάφορα κείμενα και σε ξένες εφημερίδες, όχι μόνο ελληνικές, και έχω κάνει σκληρή κριτική στο τουρκικό κράτος και ιδιαίτερα στο καθεστώς Ερντογάν τα τελευταία χρόνια, το οποίο αλλιώς ξεκίνησε στην αρχή, αλλιώς μας τα έλεγε και αλλιώς εξελίχθηκε. Ναι. Και επειδή λοιπόν ασκώ αυτή τη δημόσια κριτική και στα social media αλλά και μέσω του τύπου, εκτιμώ και υποθέτω ότι αν επιχειρήσω να πάω στην πόλη δεν θα μου επιτραπεί. Οπότε δεν θέλω να πάρω τέτοια ρίσκα. Αυτό με κάποιες διπλωματικές ενέργειες εντός εισαγωγικών μέσω της επίσημης πολιτείας ή των προξενείων ή της πρεσβείας μπορείς να το μάθεις κάπως ή δεν... Δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω. Ναι. Δεν νομίζω ότι είναι εύκολο να το πληροφορηθεί κανείς. Πώς δηλαδή θα πρέπει κάποιος να ρωτήσει, ας πούμε, να πας σε ένα προξενείο εδώ πέρα τουρκικό και να πεις ρε παιδιά, άμα έρθω στη χώρα σας θα μου επιτρέψετε να μπω? Είναι λίγο οξύμορο, είναι η αλήθεια. Σαφώς. Ή είμαι σε κάποια λίστα, ας πούμε. Άρα αυτό είναι κάτι που το υποθέτεις εσύ, δεν είναι... Ναι, είναι κάτι που το υποθέτω, αλλά κρίνοντας και από τις εμπειρίες άλλων συμπολιτών οι οποίοι επιχείρησαν να πάνε στον Πόντο και οι συμπολίτες οι οποίοι δεν είχαν δημόσιο λόγο ούτε εκφράστηκαν αρνητικά και κριτικά προς το τουρκικό κράτος δημόσια, αυτούς δεν τους επετράπει η είσοδος. Ναι. Δηλαδή και οι πιο ήπιοι εξημών των ποντίων, τέλος πάντων, οι οποίοι ούτε μιλούν και για το θέμα της γενοκτονίας δημόσια, να σας το πω έτσι. Εγώ έχω κάνει πολλές ομιλίες για τη γενοκτονία, έχω γράψει και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και κριτική για τις πολιτικές της Τουρκίας όσον αφορά το κουρδικό κίνημα, για παράδειγμα. Ναι.
Το οποίο φαίνεται, υποτίθεται ότι πάνε να αλλάξουν τώρα τα πράγματα, δεν ξέρουμε, θα δούμε μια άλλη συζήτηση. Αλλά κρίνοντας από το γεγονός ότι άλλοι ποντιακής καταγωγής συμπολίτες επιχείρησαν να πάνε, που δεν είχαν καμία εμπλοκή με τα πολιτικά πράγματα και δεν τους επετράπει η είσοδος, υποθέτω ότι αν επιχειρήσω εγώ να πάω με όλη μου αυτή την εμπλοκή, δεν νομίζω ότι θα με υποδεχθούν με ανοιχτές αγκάλες. Γιατί το τουρκικό κράτος πιστεύεις ότι απαγορεύει την είσοδο σε όλο ένα και περισσότερους πόντιους? Καταρχήν, ναι, να απαντήσω θέτοντας ένα ερώτημα επίσης. Έχετε δει να απαγορεύει την είσοδο σε άλλους Έλληνες? Έχετε ακούσει? Σε άλλους Έλληνες. Ας πούμε Μικρασιάτες, Κωνσταντινουπολίτες, Σμύρνη, και αυτοί πηγαίνουν οι άνθρωποι να δουν. Δεν το γνωρίζουμε βέβαια. Μπορεί και σε αυτούς. Δεν έχουμε ακούσει. Δεν έχουμε ακούσει και είναι πιθανό να μην έχει συμβεί, γιατί θα το διαβάζαμε, κάπου θα είχε βγει. Ναι. Δεν νομίζω ότι έχει πάντως η καταγωγή τόσο σχέση. Πιο πολύ η πολιτική δράση. Σχετίζονται όμως αυτά. Σε Έλληνες γνωρίζω κι εγώ. Ο Λεωνίδας, για παράδειγμα, από τους. Επειδή παίζω και σε μια hip hop μπάντα, στο Social Waste, ο Λεωνίδας τον έχει ανακηρύξει persona non grata η Τουρκία. Προφανώς όχι για την καταγωγή του. Όχι. Για την πολιτική δράση. Και αυτός ασχολείται με πολιτική επιστήμη, είναι καθηγητής αυτό θέλω να πω στο Πανεπιστήμιο. Γράφει για Τουρκία. Ναι, φαντάζομαι ότι έχει γράψει. Πιο πολύ για την πολιτική κριτική από την καταλαβαίνω. Όχι τόσο. Εντάξει, μπορεί να σχετίζεται βεβαίως και με την καταγωγή. Δεν είναι ανεξάρτητα. Να πω όμως το εξής, ότι η δική μας καταγωγή είναι βαθιά πολιτικοποιημένη πλέον. Ναι. Διότι μιλούμε για το έγκλημα της γενοκτονίας. Αυτό είναι η επόμενη ερώτηση. Θα σε προλάβουμε. Άρα είναι ένα πολιτικό ζήτημα η γενοκτονία. Σαφέστατα. Είναι ιστορικό και πολιτικό ζήτημα στο σήμερα, το οποίο το θέτουμε προς την τουρκική πλευρά και προς τη διεθνή κοινότητα, ζητώντας αναγνώριση αυτού του εγκλήματος. Βέβαια, δεν νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια η Τουρκία θα προβεί σε τέτοιο βήμα, αλλά εμείς οφείλουμε, έχουμε ιστορική υποχρέωση, όχι μόνο στους νεκρούς, αλλά και στους τωρινούς και στους μέλλοντες, στις επόμενες γενναίες, να συνεχίζουμε να θέτουμε αυτό το θέμα για διεθνή αναγνώριση. Είναι πολύ κρίσιμο αυτό το πράγμα, πάρα πολύ σημαντικό. Και αν θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε περαιτέρω. Θα το συζητήσουμε. Πάντως, ναι, λόγω της ποντιακής μας καταγωγής και της εμπλοκής των ποντίων με το θέμα της γενοκτονίας, γιατί με τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη ξεκίνησε αυτή η υπόθεση. Μέχρι τότε το περιγράφαμε ως μικρασιατική καταστροφή, απλώς έτσι με έναν πολύ ουδέτερο τρόπο, σαν να λέμε φυσική καταστροφή. Και ήρθε ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης και ουσιαστικά επέβαλε τον όρο γενοκτονία. Και έτσι άλλαξε ο τρόπος που σκεφτόμασταν και συζητούσαμε για τα γεγονότα εκείνης περίοδου και πλέον γνωρίζουμε και ποιοι είναι οι θύτες πολύ καλά και ποιοι είναι τα θύματα και τι ακριβώς συνέβη. Επομένως αυτό είναι κάτι το οποίο αποδομεί το κεμαλικό εθνικιστικό αφήγημα για το τι συνέβη εκείνη την περίοδο και είναι κάτι το οποίο οι διαδοχικές τουρκικές κυβερνήσεις, το θέμα της ποντιακής ιδιαίτερα γενοκτονίας, όχι τόσο της αρμενικής, των Ελλήνων του Πόντου, το θεωρεί ως σοβαρό πρόβλημα ασφαλείας και πρόβλημα για τη δική της εθνική ιδεολογία, διότι εμείς ασκούμε κριτική και θεωρούμε υπεύθυνο απευθείας τον ιδρυτή της σύγχρονης Τουρκίας, τον Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος ήταν ένας δικτάτορας. Ναι. Βεβαίως, ενώ στην αρμενική περίπτωση η κριτική εστιάζεται κυρίως στο κίνημα των Νεοτούρκων. Ο Μουσταφά Κεμάλ είναι κάπως έξω από το κάδρο. Ενώ και αυτό είναι κάτι που ενδεχομένως μια σύγχρονη Τουρκία θα μπορούσε ίσως να το δεχθεί. Ενώ στη δική μας περίπτωση το γεγονός ότι βάζουμε στο κέντρο του κάδρου ως υπεύθυνο τον ίδιο τον Μουσταφά Κεμάλ, αυτό τους κάνει να είναι ακόμα περισσότερο αρνητικοί. Αλλά αυτή είναι η ιστορική πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να την αρνηθούμε. Αυτή είναι η κατάσταση. Οι πόντοι που ζουν εκεί. Δεν ξέρω αν απάντησα στο ερώτημά σας, γιατί πηγαίνουμε σε θέματα. Οι πόντοι που ζουν εκεί μπορούν να χαρακτηριστούν πόντι. Τι είναι αυτό που χαρακτηρίζει ένα πόντιο? Γιάννη, τώρα ανοίγεις ένα τεράστιο κεφάλαιο. Ναι, και επειδή το έχω απορία, πόσο μοιάζουμε με αυτούς? Μάλιστα. Και δεν ξέρω αν έχετε επισκεφτεί τον ιστορικό πόντο. Εγώ έχετε πάει? 2 φορές. Εγώ δεν έχω πάει, είναι στα σχέδια. Ωραία, με το καλό. Σας το εύχομαι. Ναι, το ερώτημα είναι τι εννοούμε πόντι τον 21ο αιώνα καταρχήν. Επίσης πρέπει να σκεφτούμε ότι ο όρος πόντιος είναι μια σχετικά πρόσφατη εντός εισαγωγικών επινόηση. Είναι ένας όρος ο οποίος δημιουργήθηκε μάλλον στα τέλη του 19ου αιώνα, αρχές 20ου και κυριάρχησε στον ελλαδικό χώρο, ενώ μέχρι τότε οι Έλληνες της περιοχής του Ευξήνου Πόντου προσδιορίζαν τον εαυτό τους ως Ρωμιό, όπως όλοι οι χριστιανοί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας τότε, Ρωμιός και με χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης πόλης. Δηλαδή είμαι Ρωμιός από την Τραπεζούντα, από την Κερασούντα, από το τάδε χωριό της Κερασούντας. Δηλαδή αυτοπροσδιορίζονταν κυρίως με βάση
την πόλη τους. Δηλαδή είμαι κερασούντιος, Ναι. ο όρος πόντιος ως μια ενιαία έννοια ομπρέλα δημιουργήθηκε πολύ αργότερα. Ναι. Επομένως ο όρος αυτός είναι και ξένος, δεν ήταν γνωστός. Καλά κάνεις και το στους ανθρώπους που ζούσαν. αυτό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν το ξεχνούμε πολλές φορές. Ναι. Οι όροι που χρησιμοποιούμε σήμερα δεν σημαίνει ότι ήταν σε χρήση και πριν από 100 ή 150 χρόνια. Έτσι. Το ότι δημιουργήθηκαν και κυριάρχησαν είναι μια άλλη ιστορία. Επομένως αυτός ο όρος ήταν άγνωστος στους απογόνους των εξισλαμισμένων Ελλήνων της περιοχής της Τραπεζούντας και αυτοί συνέχιζαν να χρησιμοποιούν τον όρο Ρουμ και Ρούμτζα, Ρωμιός και Ρωμαίικα, και τη γλώσσα τους άλλωστε την περιγράφουν ως Ρωμαίικα, δεν τη λένε. Ο όρος ποντιακά τους είναι άγνωστος. Άρχισαν να το γνωρίζουν τα τελευταία χρόνια όταν άρχισαν να έχουν επαφή με τους δικούς μας Ελλαδίτες ποντίους, όπως μας λέω πλέον, και έτσι να ακούν για τη λέξη πόντος και πόντιος και άρχισαν να την χρησιμοποιούν. Επομένως είναι άνθρωποι οι οποίοι θεωρώ ότι ανήκουν στην ευρύτερη δική μας πολιτισμική οικογένεια, μιλούν μία διάλεκτο και μάλιστα σε κάποια χωριά τη μιλούν με έναν τρόπο φανταστικό και θα δείτε ότι κάποιες λέξεις, ας πούμε, στα ελλαδικά ποντιακά που χρησιμοποιούν εδώ και έχει μέσα κάποιες τουρκικές λέξεις ή αραβικές, θα δεις εκεί οι ελληνόφωνοι να χρησιμοποιούν ελληνική έννοια. Δεν μπορώ να θυμηθώ συγκεκριμένα παραδείγματα αυτή τη στιγμή, αλλά εντυπωσιάστηκα όταν το είδα ως φαινόμενο. Κυρίως στην περιοχή της Τραπεζούντας. Ναι. Μιλάμε δηλαδή για κωτίωρα, για... Όχι, εκεί εγώ δεν έχω συναντήσει ελληνοφωνία. Έχω γνωρίσει... Μου κάνει εντύπωση αυτό. Τώρα είπες για κωτίωρα, επιτρέψτε μου να μοιραστώ μια εμπειρία. Όταν έκανα μας αρέσουν οι ιστορίες. Όταν έκανα την έρευνά μου εκεί και έζησα περίπου 2 χρόνια μεταξύ Κωνσταντινούπολης, Τραπεζούντας και Άγκυρας, και έπαιζα και λύρα, γιατί η λύρα ήταν και το κλειδί που μου άνοιγε τις πόρτες της τοπικής κοινωνίας. Πήγα στα κωτίωρα προσκεκλημένος ενός γνωστού, μου ζήτησαν να πάω να παίξω λύρα σε ένα προγαμιαίο γλέντι μιας οικογένειας από την πλευρά της νύφης. Ο μπαμπάς της ήταν από τα κωτίωρα. Να κάνεις και τέτοια λοιπόν, κάνεις και πρόγραμμους. Να τον έχουμε υπόψη. Ναι, αν με χρειαστείτε για πρόγραμμο. Ευχαρίστως παιδιά. Λοιπόν, σε τραπέζι χωρίς μικρόφωνα και πολλά έτσι. Λοιπόν, και πήγα να παίξω λοιπόν εκεί η λύρα και να γνωρίσω τους ανθρώπους. Έγινε στα Συμμοχώρια έξω από την Τραπεζούντα. Στα Συμμοχώρια. Ναι, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Και ο πατέρας της νύφης ήταν από τα κωτίωρα, ήταν καθηγητής φυσικής σε σχολείο, ένας έτσι πολύ ανοιχτόχρωμος και γαλανομάτης άνθρωπος. Δεν μιλούσε την ποντιακή διάλεκτο, ήξερε μόνο τουρκικά, ήξερε κάποιες λέξεις ελληνικές και μου εκμυστηρεύτηκε ότι η γιαγιά του και ο παππούς του ήταν Έλληνες, έτσι τα ίσα μου το είπε, ήταν Έλληνες χριστιανοί, οι οποίοι γίναν μουσουλμάνοι, δεν ήθελαν να φύγουν και έμειναν εκεί. Υπάρχουν άνθρωποι τέτοιοι, οι οποίοι δεν μιλούν την ποντιακή διάλεκτο, αλλά έχουν μνήμη της καταγωγής τους λόγω των προγόνων τους, οι οποίοι τους το αφηγήθηκαν. Μιας και το λες αυτό. Έγινε μια διαδικασία αφομοίωσης και νομίζω είναι πολλές χιλιάδες αυτοί οι άνθρωποι, πέρα από τους ελληνόφωνους, έτσι, άλλη κατηγορία. Μιας και το λες αυτό, επειδή και αυτό σκεφτόμαστε να στο ρωτήσουμε, υπάρχουν κρυπτοχριστιανοί στον Πόντο? Κρυπτοχριστιανοί, κοιτάξτε, όταν με ρωτούν αυτό το θέμα, λέω παιδιά, πώς μπορούμε να το ξέρουμε αφού είναι κρύπτο. Ναι. Λοιπόν, δεν αποκαλύπτονται. Αλλά ξαναλέω, από την προσωπική μου εμπειρία, έχω γνωρίσει ανθρώπους οι οποίοι έχουν μνήμη της καταγωγής των προγόνων τους και της ταύτισής τους με τον χριστιανισμό. Έχω γνωρίσει και παιδιά τα οποία έχουν βαφτιστεί. Έχουν γίνει Ορθόδοξοι χριστιανοί. Μάλιστα ένας εξ αυτών. Αυτό είναι στη διαδικασία της αφομοίωσης, όπως λες. Ενώ σήμερα δεν το απαγορεύει το τουρκικό κράτος την άσκηση των θρησκειών. Θεωρητικά όχι. Πρακτικά. Βάσει νόμου όχι. Πρακτικά όμως τώρα, άμα πας σε μια κοινωνία όπως η Τραπεζουντιακή που είναι πολύ συντηρητικά σουνιτική, μουσουλμανική, το να βγεις και να πεις εγώ έγινα χριστιανός ενώ ήσουν, σε έλεγαν Μοχαμέτ και τώρα λέγομαι Δημήτρης, ας πούμε, δεν θα έχεις και την καλύτερη αντιμετώπιση από το οικογενειακό, συγγενικό και φιλικό σου περιβάλλον στην περιοχή. Θα έχει σοβαρές αντιδράσεις. Αλλά αυτό στα πλαίσια του κοινωνικού στιγματισμού πιο πολύ. Ναι, δεν είναι αποδεκτό κοινωνικά. Δεν είναι αποδεκτό και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό, γιατί μπορεί να προκαλέσει και άλλες συνέπειες
Είναι μια δύσκολη κατάσταση πάντως για αυτούς τους ανθρώπους. Νομίζω και εδώ βέβαια θα μπορούσε να συμβεί και κάτι αντίστοιχο στα πλαίσια του κοινωνικού στιγματισμού. Ένας χριστιανός να πει ότι γίνομαι μουσουλμάνος. Εγώ θέλω να κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου για να κάνουμε και αυτοκριτική. Βέβαια. Στα δικά Κοίτα, εδώ νομίζω ότι περισσότερο θα φαινόταν παράξενο αν κάποιος ξαφνικά δήλωνε ότι ξυπνάω αύριο θα πάω να γίνω μουσουλμάνος, ας πούμε. Ναι. Θα φαινόταν παράξενο σε πάρα πολλούς. Κάποιοι θα το κακοχαρακτήριζαν προφανώς, αρκετοί, και νομίζω οι περισσότεροι θα ήταν αδιάφοροι όμως στην Ελλάδα. Μήπως εν τέλει φταίει η συντηρητικότητα της κοινωνίας και παιδιά, όχι κοιτάξτε, οι ίδιοι άνθρωποι? Όταν χρησιμοποιούμε έννοιες πρέπει λίγο να δούμε τι εννοούμε συντηρητικότητα, ας πούμε. Γιατί υπάρχει αυτό το πράγμα, λέει αυτό είναι συντηρητικό, το άλλο είναι προοδευτικό. Νομίζω ότι πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουμε στην Ελλάδα. Δεν θέλω να το βάλω σε αυτό το δίπολο, αλλά. Πρέπει να αρχίσουμε να συζητούμε τι θεωρούμε συντηρητικό και τι θεωρούμε προοδευτικό στον 21ο αιώνα. Το να θέλει ένας άνθρωπος να έχει μια θρησκευτική ταύτιση, έχει μεταφυσική αναζήτηση και αγωνία, θα πρέπει αυτό να το πούμε συντηρητικό. Δηλαδή το να είναι ένας άνθρωπος θρησκευόμενος θα πρέπει σόν και καλά με βάση την ιδεολογία του διαφωτισμού να το χαρακτηρίσουμε συντηρητικό. Εγώ είμαι επιφυλακτικός ως προς αυτό. Θεωρώ ότι πρέπει να τα ξανασκεφτούμε στον 21ο αιώνα αυτά τα ζητήματα, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ορθός λόγος και επιστήμη. Ο άνθρωπος είναι επίσης και μεταφυσική αναζήτηση. Υπάρχει το πρόβλημα του θανάτου ή το μυστήριο του θανάτου, όπως λέει η Εκκλησία μας, έτσι. Επομένως, δεν μπορείς να το αφαιρέσεις αυτό από την ανθρώπινη ύπαρξη και αυτή την αναζήτηση και την ανάγκη του ανθρώπου να έχει αναφορά σε κάτι που είναι πάνω από αυτόν, που είναι πάνω από την φυσική πραγματικότητα. Είτε το ονομάσεις Θεό, είτε το πεις κάπως αλλιώς. Το πρόβλημα δημιουργείται κατά τη γνώμη μου όταν αυτή η μεταφυσική αναζήτηση και ανάγκη, που είναι βασική ανάγκη του ανθρώπου, ιδεολογικοποιείται και πολιτικοποιείται. Και αυτό το έχω δει να συμβαίνει κατά κόρον στην περιοχή της Τουρκίας, ειδικά σε αυτές τις τοπικές κοινωνίες και περιοχές, διότι υπάρχει και το παρελθόν της Οθωμανικής Ισλαμικής κατάκτησης, το οποίο υπάρχει μέχρι και σήμερα. Βλέπετε, ας πούμε, η Αγία Σοφιά την κάνανε ξανά τζαμί. Ποιος ο λόγος? Δηλαδή αυτό είναι ένα statement, έτσι. Αυτό λέει πολλά για εμάς και γενικότερα για τους ανθρώπους εκτός Τουρκίας που γειτονεύουμε με αυτή τη χώρα. Δείχνει μια νοοτροπία. Εν έτη 2025, έτσι, το να μετατρέπει σε τζαμί ένα ναό σύμβολο του Ορθόδοξου Χριστιανισμού και του Βυζαντίου, δηλαδή την Αγία Σοφία, τώρα ενώ το είχαν κάνει μουσείο, σημαίνει ότι διακατέχεις από την ίδια κατακτητική θρησκευτική μανία την οποία είχαν ενδεχομένως οι προγονείς τον 15ο αιώνα, όταν κατακτήθηκε η Κωνσταντινούπολη και τότε έγινε τζαμί. Καταλαβαίνετε τι προσπαθώ να πω. Επομένως βλέπω δυστυχώς αυτές τις ιδεολογίες να επανέρχονται και να έχουν κυρίαρχο ρόλο και στη σημερινή τουρκική κοινωνία. Επομένως για τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν εκεί και κάποιοι έχουν μεταστραφεί προς την Ορθοδοξία ή έχουν άλλες φιλοσοφικές και πνευματικές αναζητήσεις, δεν είναι καθόλου εύκολο αυτές να εκφραστούν δημόσια. Πολλές φορές θα έλεγα ότι κινδυνεύει και η ίδια τους η ζωή, πέρα από το στιγματισμό. Ωραία, να το φέρουμε λίγο και στην περίπτωση των ποντίων. Γιατί είπαμε ποιον από όλους? Ναι, είπαμε ότι θα συζητήσουμε για την γενοκτονία. Να πούμε ότι μας αρέσει πολύ που είσαι εδώ, γιατί και μας αρέσουν αυτά τα ζητήματα και είναι και μια διαφορετική εκπομπή αυτή που κάνουμε. Και αφού συζητάμε και για το ρόλο της θρησκείας, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Πιστεύεις ότι είναι ένα στρατηγικό λάθος που έχει κάνει η ελληνική πολιτεία το γεγονός ότι δεν αναγάγει το ζήτημα της γενοκτονίας, ότι δεν κάνει λόγο μάλλον για γενοκτονία των Ελλήνων ή των χριστιανών και κάνει λόγο αποκλειστικά για γενοκτονία των ποντίων? Εμένα αυτό μου κάνει εντύπωση, γιατί η γενοκτονία βίωσαν και άλλοι λαοί. Και Έλληνες και Αρμένοι που είπαμε πριν. Ναι, βέβαια, και το βίωσαν στο όνομα της θρησκείας. Η άποψή σου ποια είναι? Όσον αφορά το θέμα της γενοκτονίας, ναι. Καταρχήν πρέπει να πω ότι το ζήτημα αυτό, και από τότε που ξεκίνησε, ξαναλέω, με τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη, γιατί ήταν οι πόντιοι οι πρωτοπόροι που το ανέδειξαν, έτσι. Τα προηγούμενα χρόνια πρέπει να πω ότι ο ποντιακός ελληνισμός ήταν αποκλεισμένος από τη δημόσια σφαίρα και κυριαρχούσαν οι αγαπητοί αδελφοί μας Μικρασιάτες. Και θα θυμάστε βεβαίως όλη η συζήτηση για την Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη, Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη και τι ωραία, και ζούσαμε
Και μάλιστα για την πλούσια Κωνσταντινούπολη και πλούσια Σμύρνη. Αν είδατε και την πρόσφατη ταινία της Μιμής Ντενίση, δεν ξέρω αν την είδατε. Σμύρνη μου αγαπημένη, νομίζω λέγεται. Ναι. Λοιπόν, πάλι δείχνει τη ζωή πλουσίων Ελλήνων, μεγαλοαστών, εμπόρων στη Σμύρνη, οι οποίοι λέγανε είχαμε και υπηρέτες Τούρκους και ζούσαμε μαζί αρμονικά. Ναι, αλλά οι φτωχοί Έλληνες της Σμύρνης, της Καπαδοκίας, του Πόντου, των βουνών, των χωριών, αυτούς δεν τους αναφέρουν στο αφήγημά τους ή σπανίως αναφέρονται. Επομένως, για δεκαετίες στην Ελλάδα το αφήγημα για τον μικρασιατικό ελληνισμό το μονοπολούσαν κυρίως, το μονοπολούσε μια σμυρνιωτοκεντρική, αν θέλετε, αφήγηση, η οποία επίσης εστίαζε στους μεγαλοαστούς πλουσίους. Όλοι οι άλλοι ήταν εκτός. Δεν το συζητώ για τους ποντίους, δεν αναφέρονταν πουθενά, έτσι, το ξέρετε. Έπρεπε να έρθουν οι ίδιες οι ποντιακές οργανώσεις για να μιλήσουν δημόσια, δυναμικά στη δημόσια σφαίρα, να το θέσουν το θέμα και να πούν, παιδιά, εμείς πιστεύουμε ότι έγινε γενοκτονία. Οι προηγούμενοι όλα αυτά τα χρόνια δεν μίλησαν για γενοκτονία. Ναι. Ούτε είναι ένα ζήτημα που ανέκυψε. Ξέρω, γίνεται τεράστια συζήτηση. Αργά σχετικά. Ανέκυψε αργά και υπάρχουν τον τελευταίο καιρό κάποιοι μικρασιάτες, οι οποίοι πρέπει να πούμε ότι δυστυχώς οι οργανώσεις τους δεν έχουν και κάποια ιδιαίτερη κοινωνική δυναμική. Γνωρίζετε πολλούς συλλόγους με έντονη δράση κτλ. Και τι είδους δράση είναι αυτή, δηλαδή αν τους συγκρίνεις με τους ποντιακούς. Ναι. Θέλω να πω ότι ήταν απόντες και αυτό εμένα με πειράζει, με στενοχωρεί. Θα ήθελα να είναι περισσότερο παρόντες. Θα ήθελα και σε κάποια πορεία που οργανώνουμε εδώ και χρόνια στις τουρκικές πρεσβείες και στα προξενία και διαμαρτυρόμαστε και ζητούμε αναγνώριση γενοκτονίας, θα ήθελα να είναι και αυτοί μαζί μας. Δεν τους είδαμε για πολλά χρόνια. Απήχαν. Είναι σημαντικό πάντως που βάζει και το ταξικό το κριτήριο. Βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξαναλέω ήταν μια πολύ αστοκεντρική αντίληψη για τη Μικρά Ασία. Δηλαδή στη Μικρά Ασία δεν ζούσαν μόνο πλούσιοι Έλληνες έμποροι. Οι περισσότεροι ήταν βιοπαλαιστές, φτωχοί άνθρωποι, αγρότες, κτηνοτρόφοι. Και όταν μιλάμε για τα καθημάς, για τον ποντιακό πολιτισμό, ας πούμε, αν ρωτήσει κανείς τι είναι ο ποντιακός πολιτισμός, είναι ένας πολιτισμός ο οποίος κατά βάση αναπτύχθηκε και ζυμώθηκε από ανθρώπους οι οποίοι ήταν αγρότες, κτηνοτρόφοι και τεχνίτες. Ναι. Είναι ένας πολιτισμός που μεγάλωσε, όπως λέω, στα σαλόνια της υπαίθρου. Στα βουνά, στα χωριά μας κτλ. Γι' αυτό και η μεγάλη μας αγάπη για την ύπαιθρο και για τη φύση, νομίζω, έχει περάσει αυτό μέσα από την κουλτούρα μας. Λοιπόν, αλλά για να επανέλθω στο αρχικό ερώτημα. Επομένως υπήρχε ένα κενό από πλευράς τους. Δεν κάναν συνέδρια και ακόμα δεν έχω δει κάτι μεγάλο ή σοβαρές εκδόσεις βιβλίων που να αναδεικνύουν το θέμα και να έρθουμε τα παιδιά να το δούμε όλοι μαζί κτλ. Τα τελευταία χρόνια άρχισε να γίνεται αυτή η συζήτηση. Έχω τις επιφυλάξεις μου. Θεωρώ ότι ξεκάθαρη περίπτωση γενοκτονίας έγινε στον Πόντο. Αυτό είναι πέραν πάσης αμφιβολίας. Θεωρώ όμως ότι κάθε περίπτωση έχει τις ιδιαιτερότητές της. Σίγουρα μπορούμε να μιλήσουμε και για εθνοκαθάρσεις σε άλλες περιοχές του μικρασιατικού χώρου, Ανατολική Θράκη, Δυτική Μικρά Ασία κτλ. Υπήρχαν όμως και περιοχές στη Μικρά Ασία όπου δεν υπέστησαν σοβαρές ζημίες. Δηλαδή έφυγαν με τη λεγόμενη ανταλλαγή του πληθυσμού και πολλοί μάλιστα κατάφεραν να πάρουν μαζί τους και τις οικιακές τους συσκευές τρόποντινά. Οι δικοί μας πρόγονοι ήρθαν εντελώς ξυπόλοιτοι. Έτσι. Ούτε μία κατσαρόλα δεν έφεραν μαζί τους. Τέλος πάντων, αυτό δεν το λέω για να ξεχωρίσω και να πω ότι υπάρχουν διαφορετικά θύματα κτλ. Εδώ γίνεται και πρέπει να γίνει ακόμα επιστημονική συζήτηση. Εγώ είμαι σκεπτικός ακόμα και πολύ επιφυλακτικός για αυτό το ενιαίο αφήγημα της γενοκτονίας όλων των Ελλήνων της Μικράς Ασίας και ευρύτερα των χριστιανών. Είμαι απολύτως βέβαιος για την ποντιακή περίπτωση, απολύτως βέβαιος για την αρμενική και την περίπτωση των Ασσυρίων. Θα πρέπει να εξετάσουμε περαιτέρω και τις άλλες υποκατηγορίες. Αυτό είναι το ένα θέμα. Επιστημονικά δηλαδή έχουμε να κάνουμε με περιπτώσεις, γιατί αλλιώς λειτουργήσε ο τουρκικός στρατός και οι παραστρατιωτικές του ομάδες στον Πόντο, αλλιώς λειτουργήσαν στη Δυτική Μικρά Ασία. Και οι συνθήκες ήταν πολύ διαφορετικές. Στη Δυτική Μικρά Ασία μπήκε και ελληνικός στρατός. Υπήρξε και διακρατική σύγκρουση, ενώ στον Πόντο για παράδειγμα δεν υπήρξε. Οι Έλληνες εκεί ήταν εντελώς μόνοι και απροστάτευτοι. Και είναι και 3 χρόνια ιστορικά που έχουν μεσολαβήσει πολλά γεγονότα. Ακριβώς. Αυτό δεν λέω ότι η παρουσία ελληνικού στρατού δεν λέω ότι δικαιολογεί τις σφαγές που έκανε στη συνέχεια ο τουρκικός στρατός, σε καμία περίπτωση, έτσι. Απλά το επισημαίνω ως γεγονός, γιατί και η τουρκική πλευρά το χρησιμοποιεί και ως επιχείρημα. Αυτό ότι τι θέλετε, εσείς μιλάτε για γενοκτονία, ο στρατός σας ήρθε στη Σμύρνη και έκαναν 1, 2, 3, κατέστρεψαν, δολοφόνησαν κτλ. Το ενδιαφέρον είναι ότι η ελληνική πλευρά έχει αποδεχθεί
τα λάθη και τα εγκλήματα που διεπράχθησαν από τον ελληνικό στρατό, τα οποία βέβαια σε καμία περίπτωση δεν συνιστούν γενοκτονία. Έτσι. Υπάρχει ορισμός για το τι είναι γενοκτονία. Μιλούμε για μια καλοσχεδιασμένη στρατηγική, η οποία έχει ως στόχο την εξαφάνιση του γηγενούς πληθυσμού. Είναι άλλο αυτό το πράγμα, η γενοκτονία, και είναι άλλο πράγμα η εθνοκάθαρση, και είναι άλλο πράγμα η στρατιωτική βία σε περίοδο ένοπλης σύγκρουσης μεταξύ δύο κρατών. Επομένως θα πρέπει λίγο να ξεκαθαρίζουμε τις έννοιες. Μπορεί να ακούγεται θελκτικό ότι πάμε όλοι μαζί, ενιαίο αφήγημα κτλ. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί και να το εξετάσουμε και από την επιστημονική και ηθική του διάσταση, αλλά και την πολιτική, διότι πρέπει να πούμε ότι η 19η Μαΐου έχει καθιερωθεί στη συνείδηση όλων των Ελλήνων ως αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Πλέον και διεθνώς ακούγεται αυτό το θέμα, και ενδεχομένως θα μπορούσε να δημιουργήσει και περιπλοκές αν επιχειρήσουμε να το αλλάξουμε αυτό κατά κάποιον τρόπο. Εγώ είμαι της άποψης ότι καταρχήν η αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, που είναι μια σαφής, ξεκάθαρη, αδιαφυσβήτητη περίπτωση, η αναγνώριση αυτού του εγκλήματος θα ανοίξει την πόρτα για να γίνει συζήτηση και για άλλες πιθανές αναγνωρίσεις. Η ελληνική πολιτεία... Αλλά έχουμε δρόμο ακόμα προς τα εκεί. Η ελληνική πολιτεία το χειρίζεται σωστά? Η ταπεινή μου άποψη είναι πως όχι. Γιατί θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά? Γιατί νομίζω υπάρχει στο Υπουργείο Εξωτερικών μια είτε αδιαφορία, είτε άγνοια για το θέμα, είτε ενδεχομένως και φοβία. Και έχω ακούσει από παλιούς Έλληνες διπλωμάτες να λένε, αλλά και κάποια πολιτικά στελέχη συγκεκριμένων ιδεολογικών τάσεων και προσεγγίσεων, να λένε ότι ελάτε τώρα εσείς οι πόντοι θέτετε θέμα γενοκτονίας, δημιουργείτε ένα ακόμα πρόβλημα με την Τουρκία. Έχουμε 1002, θέλετε να προσθέσετε και ένα ακόμα. Και πάνω σε αυτό λίγο που πολύ λες, είναι αυτή η μπακάλικη λογική, η οποία είναι πέρα ως πέρα λανθασμένη. Πάνω σε αυτό που λες, επειδή μου έχει τύχει προσωπικά και έχω βρεθεί στο εξωτερικό, θυμάμαι ότι ήρθε κάποιος από το προξενείο και μου είπε να παίξετε ποντιακά αυτά το πρόγραμμα κανονικά, όχι τραγούδι που αναφέρεται στη γενοκτονία. Ναι, ορίστε. Έπαιξες? Δεν έπαιξα. Θα έπρεπε να παίξεις. Η δική σας μπάντα έχει και το όνομα 1919. Φαντάζομαι εκεί πήγα βέβαια μεμονωμένα. Πήγα και ήμουν και μέρος μιας ομάδας μουσικής. Ναι. Αλλά πολλές φορές βρίσκεσαι και προαπροόπτου που λέμε. Βέβαια, κοιτάξτε, να πω και το εξής. Ενδεχομένως ήταν κάτι που δεν το περίμενα, αλλά μου έκανε εντύπωση. Όχι, θα πρέπει να το περιμένει κανείς. Μία από τις βασικές δραστηριότητες που αναπτύσσουν τα τουρκικά προξενία και η πρεσβεία τους εδώ στην Ελλάδα είναι να παρακολουθούν τις δραστηριότητες των ποντιακών συλλόγων. Και έτσι ας το πω και δεν ήταν σύλλογος, να το πούμε και αυτό. Ναι. Και γενικά, ήταν ελληνική κοινότητα. Ό,τι έχει σχέση με το θέμα της γενοκτονίας και τη 19η του Μάη το παρακολουθούν, το καταγράφουν, στέλνουν report στην Άγκυρα. Και βέβαια πρέπει να πω ότι και η μπάντα σας έχω την αίσθηση ότι έχει τραβήξει την προσοχή τους, διότι φέρει την συμβολική ονομασία Ορχήστρα 1919. Και υποθέτω ότι ο λόγος για τον οποίο. Το ρωτώ εγώ σε εσάς. Λοιπόν, ο λόγος για τον οποίο βάλατε αυτό το όνομα θέλει να περάσετε ένα μήνυμα, έτσι δεν είναι? Είναι ένα συμβολικό όνομα. Πολύ συμβολικό, και μπράβο σας και συγχαρητήρια. Και πρέπει να κάνουμε ό,τι δυνατό να βοηθηθεί αυτή η μπάντα να ακουστεί διεθνώς, γιατί έτσι θα περάσει και αυτό το μήνυμα το οποίο θέλουμε να περάσουμε. Εγώ από την πλευρά μου θα κάνω ό,τι μπορώ, να το ξέρετε. Επομένως, παρακολουθούν όλες τις δραστηριότητες, και το γεγονός ότι η ελληνική πολιτεία υπήρξε αδιάφορη ή φοβική γιατί θα αντιδράσει η Τουρκία έχει οδηγήσει τα τελευταία χρόνια, πέρσι για παράδειγμα 19 Μαΐου, ήρθαν πολλά λεωφορεία τουριστικά από την Τουρκία, πήγαν εδώ στο τουρκικό προξενείο της Θεσσαλονίκης, έκλεισαν οι γύρω δρόμοι, έκαναν μια τελετή μνήμης για τον Μουσταφά Κεμάλ. Ναι. Στη μνήμη του έβγαλαν σημαίες με το πρόσωπό του μέσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Σαν να βλέπεις κάπου στην Ιερουσαλήμ Γερμανούς με σημαίες με το πρόσωπο του Χίτλερ, ας πούμε. Είναι το ανάλογο. Ναι. Λοιπόν, με το πρόσωπο λοιπόν του Κεμάλ έξω από το προξενείο στους γύρω δρόμους, και επίσης πουλούσαν και βιβλία με το πρόσωπο του Κεμάλ και το έργο του κτλ. Και το είδα και αναρωτήθηκα, λέω, είναι δυνατόν να συμβαίνει αυτό το πράγμα στη Θεσσαλονίκη, μια προσφυγούπολη που γέμισε με ποντίους και μικρασιάτες κτλ. Και αντί αυτό το πρόσωπο να έχει αποδομηθεί πλήρως και να έχει πεταχθεί στα σκουπίδια της ιστορίας, γίνεται μια προσπάθεια να τον παρουσιάζουν και ως εθνικό ηγέτη και εξυγχρονιστή και δημοκράτη ακόμα και στο εσωτερικό της Ελλάδας. Διότι δυστυχώς υπάρχουν και διάφορα
πολιτικά κόμματα και τάσεις τέλος πάντων και κάποιοι πανεπιστημιακοί, οι οποίοι βλέπουν τον Μουσταφά Κεμάλ μέσα από αυτήν την οπτική, ότι εξυγχρόνισε υποτίθεται τους μουσουλμάνους, που είναι μια εξαιρετικά προβληματική και ευρωκεντρική θεώρηση των πραγμάτων, και η οποία παραβλέπει το γεγονός ότι αυτός συμμετείχε και οργάνωσε το έγκλημα της γενοκτονίας. Εγώ την αποτυχία της Ελλάδας σε αυτό το ζήτημα στο διεθνές το κατάλαβα φέτος, βλέποντας την ανακοίνωση του Τραμπ για τη γενοκτονία, για τη 19η Μαΐου μάλλον, που δεν αναφέρθηκε πουθενά γενοκτονία και ότι δολοφονήθηκαν κάποιοι πληθυσμοί. Εννοείς του Έλληνα πρωθυπουργού? Όχι. Γιατί ο Αμερικανός πρόεδρος δεν θυμάμαι να έκανε, ίσως στην αρμενική γενοκτονία αναφέρεσαι. Όχι, για την ελληνική, ελληνική την ποντιακή στις 19 Μαΐου. Μάλιστα. Αλλά εντάξει, έχει ιδιαίτερη σημασία. Ναι, ακόμα και την ανακοίνωση του Έλληνα πρωθυπουργού να δείτε φέτος δεν αναφέρει τη λέξη γενοκτονία πουθενά. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ να σας το πω ξεκάθαρα έτσι όσοι μας ακούν. Εγώ πιστεύω ότι τα υπάρχοντα κόμματα θέλουν να το υποβαθμίσουν το θέμα στο επίπεδο μιας τελετής εσωτερικής κατανάλωσης και ψυχολογικής ανακούφισης. Να μαζεύονται δηλαδή οι πόντιοι κάθε χρόνο, να κάνουν μια πορεία έτσι, να ξεθυμένουν, να χαλαρώνουν που το λέμε, να κάνουν και κάποιες δηλώσεις οι πολιτικοί, να έρχονται να μαζεύουν και κάποιους ψήφους και να τελειώσει το πράγμα, ώστε να μην αντιδράει η Τουρκία και να μην δημιουργούνται προβλήματα στις διμερείς σχέσεις. Όμως προβλήματα στις διμερείς σχέσεις πιστεύω θα συνεχίζουν να δημιουργούνται όσο η Τουρκία δεν καθίσταται υπόλογη για αυτό το έγκλημα που διέπραξε, όσο την ξεπλένουμε και την επιτρέπουμε να εμφανίζεται ως παράγοντας ειρήνης και σταθερότητας στην περιοχή, που φτάσαμε να την δεχθούμε. Δεν ξέρω αν τα παρακολουθήσατε, στην νέα ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφαλείας, όπου η Τουρκία θα πουλάει όπλα με τις βιομηχανίες της σε ευρωπαϊκές χώρες και εμείς θα τη χρηματοδοτούμε, ουσιαστικά θα χρηματοδοτούμε την τουρκική αμυντική βιομηχανία, η οποία κατασκευάζει όπλα τα οποία αύριο μεθαύριο θα στραφούν εναντίον όλων ημών. Αν ποτέ συμβεί κάτι. Ελπίζω όχι, αλλά μιλάμε για τραγική κατάσταση και τραγική αποτυχία της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, που δεν είναι μόνο της παρούσας κυβέρνησης, δυστυχώς το πρόβλημα είναι διακομματικό. Ωραία. Επειδή το λένε κάποιοι, θα το ρωτήσουμε κι εμείς. Ορίστε. Αν βγει ο Ερντογάν αύριο και ζητήσει συγγνώμη και υπάρχει γενοκτονία. Ωραία. Ή οποιοδήποτε πρόεδρος, Τούρκος πρόεδρος. Ναι. Τι θα αλλάξει ή τι σημαίνει αυτό? Καταρχήν, πώς θα αισθανθείτε εσείς αν ακούσετε αύριο τον Ερντογάν να βγει και να πει συγγνώμη? Εγώ τίποτα δεν θα αισθανθώ προσωπικά. Γιατί? Γιατί πιστεύω ότι το ζήτημα δεν το χειρίζεται σωστά και η ελληνική πολιτεία και σε πολλές περιπτώσεις, σε πολύ μεγάλο βαθμό, και ο οργανωμένος ποντιακός χώρος. Ναι, τώρα εκεί μπαίνουμε σε άλλο θέμα. Δεν θέλω να το ακουμπήσω αυτό. Είναι μεγάλο. Θέλουμε άλλες 2 εκπομπές γι' αυτό. Ναι. Αλλά όσον αφορά τη δήλωση. Δηλαδή θέλω να πω. Ναι. Θέλω να πω ότι δεν ξέρουμε ο κοινός λαός τι σημαίνει στην πράξη η αναγνώριση της γενοκτονίας. Ωραία, να εξηγήσω. Γιατί και αυτό είναι ένα θέμα από μόνο. Είναι βεβαίως. Ναι, Γι' αυτό ρωτάω τι θα αλλάξει. Να σου πω λοιπόν. Τι θα θέλαμε μάλλον να αλλάξει, ή πώς το σκέφτομαι εγώ τουλάχιστον. Ναι. Έτσι. Όταν βγαίνει ένας ηγέτης και αναγνωρίζει τη γενοκτονία, δείτε τι έγινε στη Γερμανία. Η Γερμανία βγήκε και αναγνώρισε το ολοκαύτωμα. Έτσι. Λέει ναι, παιδιά, όντως ζητώ συγγνώμη, και μάλιστα έδωσε και κάποιες αποζημιώσεις. Και δεν ξέρω αν συνεχίζει ακόμα και σήμερα να δίνει. Και μάλιστα έχει ενσωματώσει και το θέμα της διδασκαλίας του ολοκαυτώματος στη γερμανική εκπαίδευση. Δηλαδή τα γερμανόπουλα όλα μαθαίνουν ότι η χώρα μας διέπραξε γενοκτονία, έγκλημα εναντίον των Εβραίων. Λοιπόν, και η Γερμανία σήμερα είναι η πιο φιλοϊσραηλινή χώρα του πλανήτη. Η πολιτική της, το πολιτικό της σύστημα κτλ. Σκέφτομαι κάτι ανάλογο στη δική μας περίπτωση. Μία συγγνώμη απλή έτσι για τα μάτια του κόσμου βεβαίως δεν είναι αρκετή. Αυτό που θα έπρεπε να γίνει πέρα από την επίσημη απολογία και συγγνώμη, θα ήταν να διδάσκεται αυτό το έγκλημα στα σχολεία της Τουρκίας, ούτως ώστε οι νέες γενιές των Τούρκων πολιτών, οι οποίοι θα ψηφίζουν σε μερικά χρόνια, να είναι πιο φιλελληνικές και όχι τόσο ανθελληνικές, γιατί αυτό δυστυχώς καλλιεργείται από την εκπαίδευσή τους. Έτσι, επομένως, θα δεις ότι αυτό θα φέρει αλλαγή σε όλη την τουρκική κοινωνία και στον τρόπο που βλέπουν τους Έλληνες και τα γεγονότα εκείνης περίοδου. Δηλαδή, οι νέες γενιές θα είναι πιο ορθολογικές και θα κατανοούν τι συνέβη τότε και δεν θα είναι τόσο εχθρικές απέναντι στον ελληνισμό. Επομένως, θα αλλάξει η πολιτική κουλτούρα της κοινωνίας, Γιάννη και Χάρη, της τουρκικής. Αυτό είναι πάρα πολύ. Επειδή μιλώ τουρκικά και παρακολουθώ καθημερινά το τι λέγεται και πώς καλλιεργείται η κοινή γνώμη, θεωρώ ότι μια τέτοια παρέμβαση θα ήταν
κέρειας σημασίας για να αλλάξει ο τρόπος που οι Τούρκοι πολίτες και το πολιτικό του σύστημα βλέπουν την Ελλάδα και τις σχέσεις του με τον ελληνισμό. Επομένως, θα άλλαζε η πολιτική κουλτούρα και σε βάθος χρόνου θα δημιουργούνταν, ξέρω ακούγεται παράξενο να το πούμε δημόσια, μια πιο φιλελληνική Τουρκία. Διότι τότε θα είχαμε μια Τουρκία πιο αυτοκριτική, η οποία θα μπορούσε να ξανασκεφτεί και το ρόλο της στο θέμα της Κύπρου. Και φιλιρινική ίσως. Και περισσότερο φιλιρινική. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει να το δημιουργήσουμε. Ναι. Επομένως δεν είναι μια αφηρημένη γενική συγνώμη, αλλά είναι μια συγνώμη η οποία θα επιφέρει κοινωνικά και πολιτικά αποτελέσματα που θα επηρεάσουν θετικά όχι μόνο την ποντιακή μας κοινότητα, ευρύτερα την Ελλάδα, την Κύπρο και τον ελληνισμό. Επίσης θα ήθελα τα μνημεία που άφησαν εκεί οι πρόγονοί μας, είτε είναι εκκλησίες, μεγάλα κτίρια κτλ, θα τα ήθελα να τα βλέπω να αναδεικνύονται και να τα περιγράφουν για αυτό που πραγματικά είναι, όχι ως ρωμαϊκά μνημεία ή ως ρωσικά ή ως ξέρω εγώ τι. Να πούμε την ιστορία αυτών των μνημείων να παρουσιάζονται ως αυτό πραγματικά μνημεία των Ελλήνων κατοίκων αυτής της περιοχής. Θα μπορούσε να δημιουργηθεί και ένα μεγάλο μουσείο γενοκτονίας τα επόμενα χρόνια, αν υπήρχε αυτή η αναγνώριση στην Τουρκία. Όπως υπάρχουν στη Γερμανία, μουσεία για το ολοκαύτωμα. Έτσι. Θα μου πείτε εδώ, καλά δεν έχουμε στην Ελλάδα μουσείο γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Περιμένουμε να δημιουργηθεί κάποια στιγμή στην Τουρκία, αλλά τώρα μιλούμε υποθετικά, γιατί μου έκανε την ερώτηση τι θα προσέφερε μια συγγνώμη από τον Ταγί Περντογάν. Θα άλλαζε την πολιτική, βέβαια, από τη μεριά της Ελλάδας κουλτούρα της χώρας αυτής. Δηλαδή, ναι. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει καλλιεργημένο το πεδίο και καλλιεργημένη σκέψη για το τι πραγματικά σημαίνει αυτή η αναγνώριση. Ναι, γιατί δεν έχει γίνει κατανοητό, διότι και οι επίσημες κυβερνήσεις δεν ασχολήθηκαν και φρόντισαν το θέμα να το κρατήσουν χαμηλά, και γιατί δυστυχώς και οι οργανώσεις οι οποίες το ανακοινούν το θέμα, οι ποντιακές οργανώσεις, δεν είχαν την ωριμότητα, τη γνώση ή την αντίληψη για να κάνουν αυτή τη σύνδεση και να καταλάβουν τι πραγματικά θα σημαίνει η αναγνώριση του εγκλήματος γενοκτονίας. Αλλά ευχαριστώ που μου κάνεις αυτήν την ερώτηση και μου δίνεις αυτήν την ευκαιρία να εξηγήσω τη δική μου σκέψη, ναι. Και θα χαρώ να τα ξανασυζητήσουμε και σε αυτό το context και σε άλλες περιόδους. Γιατί είναι όλα αυτά είναι θέματα από μόνα τους, ναι, που σηκώνουν μεγάλη συζήτηση. Αλλά το θέμα της γενοκτονίας, παιδιά, είναι κεντρικό, γιατί είναι η γενεσιουργός αιτία της σύγχρονης δικής μας ιστορίας. Είναι ένα τραγικό έγκλημα κατά της ανθρωπότητας και πρέπει να είναι στο κέντρο της ατζέντας μας και των διεκδικήσεών μας. Επειδή αναφέρθηκες και πριν, ο ποντιακός χώρος πιστεύεις χειρίζεται σωστά το ζήτημα? Και κάτι ακόμα, επειδή και εγώ έμαθα τη γενοκτονία από το σχολείο, έμαθα ότι οι Τούρκοι κάνανε μία γενοκτονία στους πόντιους πληθυσμούς, που δεν αναφέρεται καθόλου όλο το ιδεολογικό κομμάτι πίσω από αυτό. Δηλαδή ότι το κάνανε όχι οι Τούρκοι, αλλά οι Τούρκοι εθνικιστές, οι νεότουρκοι και ο Κεμάλ Ατατούρκ. Γιατί συμφωνώ πολύ με αυτό που είπες πριν, ότι είναι πρωτίστως πολιτικό το ζήτημα. Ναι, σαφώς. Ναι. Άρα χειρίζονται και οι ίδιοι ο οργανωμένος ποντιακός χώρος σωστά το ζήτημα και έτσι απολιτικοποιημένα όπως το προχωράει? Ναι, εδώ υπάρχουν δύο πράγματα που θα ήθελα να επισημάνω. Πρώτον, η ρητορική που χρησιμοποιείται από αρκετά ποντιακά σωματεία θεωρώ ότι ενίοτε είναι προβληματική. Δηλαδή όταν λέμε έτσι γενικά και αόριστα οι Τούρκοι έκαναν αυτό εκείνο, δηλαδή βάζουμε στο κάδρο έναν ολόκληρο λαό, το οποίο ενδεχομένως είναι προβληματικό, γιατί όπως ανέφερες μιλούμε για μια συγκεκριμένη ιδεολογία, η οποία όμως συνέχεια διαμόρφωσε τον τουρκικό εθνικισμό, έτσι. Δεν έγιναν αυτά τα εγκλήματα, παιδιά. Μπορεί να μην συμμετείχαν όλοι οι πολίτες της αυτοκρατορίας τότε, αν και υπάρχουν επιστήμονες οι οποίοι μας λένε ότι σε αυτό το έγκλημα, σε αντίθεση με το εβραϊκό ολοκαύτωμα, το οποίο το διέπραξαν κυρίως οι κρατικές αρχές, στην περίπτωση γενοκτονίας έχουμε μαζικότερη συμμετοχή μουσουλμάνων των διαφόρων περιοχών. Δηλαδή υπήρχε κοινωνική συμμετοχή. Βεβαίως δεν ήταν όλοι, έτσι, και δεν μπορούμε να ξέρουμε και τους ακριβείς αριθμούς για κάθε περιοχή κτλ. Επομένως θα πρέπει να γίνεται αυτή η διάκριση και να τονίζουμε όταν μιλούμε για το έγκλημα της γενοκτονίας κατά του ποντιακού ελληνισμού, που διέπραξαν οι νεότουρκοι, το νεοτουρκικό καθεστώς και ο Μουσταφά Κεμάλ με το δικό του καθεστώς, με την κινητοποίηση βεβαίως, γιατί έκαναν επικλήσεις και στο μουσουλμανικό θρησκευτικό συναίσθημα. Καλούσαν τον κόσμο να κάνει τζιχάντ, ιερό πόλεμο. Έχουμε στοιχεία γι' αυτό, έτσι, δεν αμφισβητείται, εναντίον των χριστιανών. Γιατί ήταν ίσως και ο μόνος τρόπος να κινητοποιήσουν τους μουσουλμάνους, επειδή οι άνθρωποι, οι μουσουλμάνοι της περίοδου και της περιοχής δεν θεωρούσαν τους εαυτούς τους, δεν τους περιέγραφαν ως Τούρκους,
αλλά ως μουσουλμάνους. Δεν υπήρχε τουρκική εθνική συνείδηση διαμορφωμένη. Την έφτιαξε ο Κεμάλ αυτή και μέχρι τώρα προσπαθούν να τη φτιάξουν με πολλά προβλήματα. Γι' αυτό και έχει προβλήματα η χώρα, βία, συγκρούσεις κτλ. Επομένως, οι νεότουρκοι και οι κεμαλιστές έπρεπε να επικαλεστούν το θρησκευτικό συναίσθημα και να πούν στους μουσουλμάνους: επιτεθείτε στους άπιστους γιαούριδες χριστιανούς, μας καταστρέφουν τη χώρα, για να κινητοποιήσουν το λαό. Και εν μέρει το πέτυχαν. Έτσι. Λοιπόν, επομένως, αυτά τα εγκλήματα έγιναν στο όνομα του Ισλάμ και στο όνομα του τουρκισμού. Ανεξάρτητα από το πόσοι συμμετείχαν σε αυτό το έγκλημα, έχει σημασία να δούμε στο όνομα ποιας ιδεολογίας ή θρησκείας γίνεται αυτό. Αυτό ένα. Δεύτερον, όσον αφορά ξανά τις ποντιακές οργανώσεις, ναι, θα πρέπει στη ρητορική τους να είναι προσεκτικές και να εστιάζουν στους νεότουρκους και στους κεμαλικούς. Και τρίτον, επίσης, θεωρώ μεγάλο πρόβλημα το ποιοι βγαίνουν δημόσια και μιλούν για το έγκλημα της γενοκτονίας. Γιατί πέρα ότι πρέπει να γνωρίζεις, πρέπει να προσέχεις και τη ρητορική σου και πώς το λες. Και όταν απευθύνεσαι ευρύτερα στην ελληνική κοινή γνώμη. Εμείς αυτό το θέμα δεν το αναδεικνύουμε, το θέμα της γενοκτονίας, για να δημιουργήσουμε μια νέα εχθρότητα Ελλήνων και Τούρκων. Το αντίθετο, θέλουμε να μιλήσουμε για τα ιστορικά γεγονότα, να γνωρίζουν όλη την ιστορική αλήθεια και να συμφιλιωθούμε, να συνυπάρχουμε και να συνεργαζόμαστε. Ο στόχος μας δηλαδή, και πρέπει όλοι οι σύλλογοι να το τονίζουν αυτό, ότι ο στόχος μας είναι η ειρήνη και η συνεργασία, η φιλία. Δεν είναι ούτε η εκδίκηση, ούτε το μίσος. Είναι κατανοητό αυτό. Δυστυχώς φοβούμαι ότι από τις ρητορικές κάποιων συλλόγων και από τον ερασιτεχνισμό με τον οποίο εμπλέκονται στη δημόσια σφαίρα, καλλιεργείται μια λανθασμένη εντύπωση ότι εδώ πρόκειται για κάτι φανατικούς τρελούς οι οποίοι θέλουν να καλλιεργούν αυτή την δίκιο σε αυτό που λες. Δεν ισχύει και ξέρω ότι ούτε και οι ίδιοι το θέλουν αυτό το πράγμα. Απλά πολλές φορές, ξέρετε, στη δημόσια σφαίρα πρέπει να προσέχεις, ειδικά ως σύλλογος, ως φορέας, τι λες και πώς το λες, γιατί μπορεί να δημιουργηθούν λαθασμένες εντυπώσεις και δυστυχώς στο παρελθόν υπήρξαν αυτές οι ρητορικές μέσα από τον λεγόμενο οργανωμένο ποντιακό χώρο και δημιουργήθηκαν πάρα πολύ λαθασμένες εντυπώσεις και αυτό είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει. Τώρα πώς θα αλλάξει είναι μια άλλη συζήτηση, δεν μπορώ να σας πω. Τώρα μου έχουν έρθει 10 ερωτήσεις γι' αυτό, αλλά έχω σκέψεις για το πώς, αλλά δεν είναι του παρόντος. Κάτι τελευταίο θέλω να σε ρωτήσω εγώ για γενοκτονία και να συνεχίσουμε. Θεωρείς προβληματικό το γεγονός ότι ο ποντιακός χώρος διεκδικεί την αναγνώριση γενοκτονίας παραβλέποντας την ενεξελίξη γενοκτονία στη Γάζα και στη Παλαιστίνη? Ναι, να πω όσον αφορά και αυτό. Νομίζω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών της Ελλάδος που παρακολουθεί αυτά τα γεγονότα όπως εξελίσσονται στην Μέση Ανατολή προφανώς και είναι υπέρ του να σταματήσει άμεσα ο πόλεμος. Έτσι. Αυτό είναι ένα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που λέει να συνεχίσουν να πυροβολούν, να βομβαρδίζουν τη Γάζα κτλ. Νομίζω και οι λαοί εκεί αυτό. Ναι, η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών. Αλλά αυτό απαιτεί. Δεν είναι μόνο θέμα κατά τη γνώμη μου του Ισραήλ, είναι και θέμα της Χαμάς και αυτών οι οποίοι βρίσκονται από πίσω της. Έτσι, δηλαδή είναι πιο περίπλοκο το ζήτημα. Δεν είναι μόνο μία αυτή η διάσταση. Λοιπόν, τώρα από την άλλη δεν θεωρώ ότι το παραβλέπουν αυτό που συμβαίνει εκεί. Το ερώτημα είναι τι θα πρέπει να κάνουν. Δηλαδή θα πρέπει ας πούμε στην εκδήλωση 19ης Μαΐου να μιλούμε και για αυτό που συμβαίνει σήμερα σε εκείνη την περιοχή. Με ποιο σκοπό και με ποια στόχευση. Υπάρχει, εγώ θα ήθελα να δω τον αραβικό κόσμο καταρχήν να βγει μπροστά σε αυτό το θέμα και να μιλήσει. Δεν τους ακούω να λένε τίποτα στο πλαίσιο το οποίο το θέτεις μιλώντας για γενοκτονία, έτσι. Σίγουρα εκεί μπορούμε να μιλήσουμε για μια εθνοκάθαρση που λαμβάνει χώρα. Τώρα νομίζω ότι θα πρέπει να το δούμε πολύ περισσότερο για το αν θα μπορούσε να χαρακτηριστεί κάποια στιγμή αυτό που συμβαίνει εκεί η γενοκτονία. Δεν είμαι σε θέση να απαντήσω σε αυτό. Μένει να το δούμε ιστορικά εννοείς. Μένει να το δούμε. Τώρα, πιστεύει κανείς... Μέχρι στιγμής πάντως είναι 34.000 γράφει το κοντέρ, είναι νεκροί. Είναι νεκροί. Πιστεύει πάντως κανείς στα σοβαρά ότι μπορεί ο ποντιακός χώρος να σταματήσει τον πόλεμο εκεί πέρα? Όχι, δεν λέμε να σταματήσει ο ποντιακός χώρος, αλλά θεωρώ, εγώ τουλάχιστον και είναι γνώμη μου αυτό, είναι προβληματικό. Το ότι ας πούμε φέτος στα φυλάδια της 19ης Μαΐου δεν είδα πουθενά για αυτή την ενεξελίξη. Έχετε δει ποτέ παλαιστινιακές οργανώσεις να μιλούν για την ποντιακή γενοκτονία? Και έχετε δει επίσης παλαιστινιακές οργανώσεις, δεν μιλάω για το λαό, μιλάω για παλαιστινιακές οργανώσεις, να κατακρίνουν την Τουρκία? Πρέπει να σας πω ότι αυτή τη στιγμή όλες οι παλαιστινιακές οργανώσεις είναι υπό τουρκική επιρροή και αυτό εγώ το θεωρώ απολύτως προβληματικό και διακατέχονται από μια ιδεολογία τζιχάντ.
πολλοί εξ αυτών. Όχι δημοκρατική αντίληψη περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το βλέπουν το όλο θέμα ως μια θρησκευτική σύγκρουση. Επομένως, εγώ εκεί έχω μια επιφύλαξη. Η Ελλάδα, ως Ελλάδα, βοήθησε τους Παλαιστινίους πάρα πολύ, όσο δεν φαντάζεστε. Επί Ανδρέα Παπανδρέου, αν εσείς ήταν και μικρότεροι, δεν ξέρω αν τα έχετε διαβάσει. Βεβαίως. Είχε έρθει εδώ ο ηγέτης τους κτλ. Παρήχαμε νομιμοποίηση, φτιάξαμε σχολεία. Και στη Γάζα είχαμε ελληνικά σχολεία, τα οποία δυστυχώς οι τοπικές αρχές το πήραν το ελληνικό σχολείο και το έδωσαν νομίζω στους Τούρκους, και οι οποίοι το χρησιμοποιούν σε κάτι. Θέλω να πω ότι η Ελλάδα, ο ελληνισμός γενικότερα, συμπαραστάθηκε στο λαό της Παλαιστίνης και συνεχίζει να υποστηρίζει το αίτημά του για ελεύθερη ζωή και δημιουργία δικό του κράτους. Το αν θα γίνει και τα λοιπά, νομίζω είναι κάτι το οποίο ξεπερνά τις δικές μας δυνάμεις, ιδιαίτερα του δικού μας ποντιακού χώρου, και ξαναλέω, εγώ θα ήθελα αυτή η αλληλεγγύη να είναι αμφίδρομη. Το θεωρώ άδικο και άνισο να είναι μονομερής και μονοδιάστατη, διότι δημιουργεί ζητήματα, δημιουργεί προβλήματα, και ξαναλέω, θέλω να δω και παλαιστινιακές οργανώσεις να μιλούν για τη 19η Μαΐου, να καταδικάζουν τον Μουσταφά Κεμάλ και τον κεμαλισμό και να μιλούν για αναγνώριση της γενοκτονίας. Ο Μιχάλης ο Χαραλαμπίδης, για να κλείσω για αυτό το θέμα, σε ανύποπτο χρόνο σε μια ομιλία του έκανε μια πολύ εύστοχη, κατά τη γνώμη μου, πρόταση δημόσια. Είπε ότι ήρθε ο καιρός η Παλαιστινιακή Αρχή και το Ισραήλ να αναγνωρίσουν τη 19η Μαΐου και να αναγνωρίσουν το έγκλημα της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να το προωθούμε και με αυτές τις δύο κοινωνίες και να είμαστε σε συνομιλία και συζήτηση για να υπάρξει αλληλοκατανόηση. Είναι πολύ σημαντικό, δεν μπορεί να είναι μονοδιάστατο αυτό, έτσι. Και βέβαια βλέπω ότι από την πλευρά την Ισραηλινή βλέπω φωνές Ισραηλινών ακαδημαϊκών, οι οποίοι πλέον έχουν αρχίσει να μιλούν για το έγκλημα της γενοκτονίας και των ποντίων και ευρύτερα των χριστιανών. Μάλιστα έχει κυκλοφορήσει και ένα πολύ σημαντικό βιβλίο, ίσως το πρώτο αυτού του τύπου και από έναν τέτοιο κορυφαίο εκδοτικό οίκο, το The 30 Year Genocide, η 30ετής γενοκτονία, που αναφέρεται σε αυτά τα γεγονότα, το λέει ως γενοκτονία, και έχει εκδοθεί στα αγγλικά από τις εκδόσεις του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ στις ΗΠΑ. Επομένως μιλάμε για τεράστια επιρροή. Επομένως εγώ και ως ανθρωπολόγος βλέπω ότι στην Ισραηλινή πλευρά έχουμε νέους ακαδημαϊκούς και ανθρώπους οι οποίοι αρχίζουν σιγά σιγά και το γνωρίζουν το θέμα. Θα ήθελα να συμβεί το ίδιο και στην αραβική πλευρά, την Παλαιστινιακή, γιατί τους έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ τα προηγούμενα χρόνια και εξακολουθούμε να βοηθούμε, και θέλω να δω τουλάχιστον μια ηθική αναγνώριση αυτής της αλληλεγγύης η οποία έχει εκφραστεί από δικής μας πλευράς. Αυτή είναι η άποψή μου. Ωραία, να πάμε τώρα στο κομμάτι της λύρας. Πάμε και στη λύρα. Γιατί εσύ μπορεί να λες ότι... Γιατί μάθαμε ότι κάνεις και γάμους γι' αυτό. Όχι, εντάξει, γάμους δεν κάνουμε, παιδιά. Μην δημιουργηθούν παρανοήσεις. Αλλά παίζεις πολύ ωραία. Τουλάχιστον εκφράζω μια προσωπική άποψη. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρόλο που δεν ασχολείσαι τόσο συστηματικά. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Από την επιτόπια έρευνα που έκανες, που γνώρισες πολλούς μουσικούς στον ιστορικό πόντο, ναι, μπορείς να προσεγγίσεις και να μας πεις πώς έπαιζαν πριν την ανταλλαγή οι λιράριδες του πόντου? Κοίταξε, Γιάννη, αυτό δεν μπορώ να το απαντήσω με μία συνολική περιγραφή, γιατί απλούστατα ο καθένας έπαιζε με το δικό του τρόπο. Ναι. Έτσι. Άλλωστε και στην Ελλάδα, όταν ήρθαν οι δικοί μας οι πρόγονοι μετά το 23, ο κάθε λιράρης από κάθε περιοχή έπαιζε και αυτός με το δικό του τρόπο. Δεν υπήρχε ενιαίο ομοιογενής τρόπος παίξήματος. Αυτό δημιουργήθηκε δεκαετία του 50 με τον Γόγο Πετρίδη, ο οποίος ήρθε και τα ίσιοσε όλα με το φανταστικό παίξιμό του, ένας μεγάλος σπουδαίος λιράρης και μουσικός, και δημιούργησε πολλούς οι οποίοι άρχισαν να τον μιμούνται στη συνέχεια, και έτσι φτάσαμε μετά από δεκαετίες να ακούγονται όλοι οι λιράριδες λίγο πολύ το ίδιο, έτσι, γιατί πολλοί επιχειρούσαν να μιμηθούν τον τρόπο που έπαιζε λίρα ο Γόγος, αλλά πριν από το Γόγο είχαμε τοπικές διαφοροποιήσεις, η κάθε περιοχή, ο κάθε λιράρης. Το ίδιο συνέβαινε και στον ιστορικό πόντο, γιατί υπήρχε και η γεωμορφολογία του εδάφους, δηλαδή ένα χωριό που είχε το λιράρι του
που είχε απόσταση 10 ώρων από κάποιο άλλο διπλανό χωριό. Τότε δεν υπήρχαν δρόμοι καλά, δεν υπήρχαν μέσα μετακίνησης. Επομένως και η επικοινωνία μεταξύ των κοινοτήτων δεν ήταν τόσο εύκολη και απλή. Έτσι. Επομένως το κάθε χωριό ή κάθε περιοχή, λόγω και της γεωμορφολογίας, είχε διαμορφώσει ένα δικό της στυλ παίξηματος. Το ίδιο και στους λιράδες του σημερινού του πόντου, παρά το ότι υπάρχει επικοινωνία και τα social media, διατηρείται ακόμα. Αλλά ακόμα περισσότερο τότε ο κάθε ένας είχε το τοπικό στυλ παίξηματος. Βέβαια πρέπει να πω ότι εκεί στον ιστορικό πόντο, στις εξισλαμισμένες κοινωνίες, ας τις πούμε έτσι συμβατικά, η λύρα για αρκετά χρόνια θεωρούνταν στίγμα το να παίζει κάποιος λύρα, διότι θεωρούνταν ότι είναι όργανο των χριστιανών απίστων και ότι είναι αμαρτία να παίζεις αυτό το όργανο. Επομένως ήταν στιγματισμός για τους λιράριδες και μου έλεγαν μάλιστα πολλοί πληροφορητές μου στην επιτόπια έρευνα ότι σχεδόν έφτασε να εξαφανιστεί το όργανο. Δεν θέλαν οι νέοι να το μάθουν και είχε περιθωριοποιηθεί πάρα πολύ, όχι μόνο λόγω του Ισλάμ, αλλά και λόγω της κρατικής πολιτικής της τουρκικής κυβέρνησης να αντικαταστήσει τη λύρα με το σάζι, με τον μπαγλαμά. Στην προσπάθεια έτσι να δημιουργήσει μια ενιαία εθνική σχολή folk μουσικής κτλ. Επομένως η λύρα εκεί δέχτηκε διπλό χτύπημα και από το Ισλάμ, στιγματίστηκε ως όργανο των χριστιανών απίστων εντός εισαγωγικών. Σου λέει, άμα παίζεις λύρα, αυτό είναι ένα χριστιανικό έθιμο, ξέχασέ το, γιατί επίσης η λύρα οδηγούσε και σε κατανάλωση αλκοόλ, που για ένα πιστό μουσουλμάνο επίσης δεν είναι αποδεκτό, αλλά επίσης και σε χαλαρές κοινωνικές σχέσεις μεταξύ ανδρών και γυναικών. Το οποίο επίσης στη μουσουλμανική κοινωνία της εποχής δεν ήταν καθόλου αποδεκτό. Επομένως, για όλους αυτούς τους λόγους, η λύρα ήταν πολύ στιγματισμένη μέσα στη μουσουλμανική κοινωνία. Υπάρχει μάλιστα και, δεν θυμάμαι σε ποια περιοχή, στην τοπική τους μνήμη τέλος πάντων, υπάρχει το εξής. Έλεγαν οι παλιοί εκεί ότι αν θέλει κάποιος να μάθει να παίζει καλή λύρα, πρέπει να διαπράξει 12 σοβαρές μεγάλες αμαρτίες. Άρα δηλαδή αν παίζεις καλή λύρα είσαι πάρα πολύ αμαρτωλός άνθρωπος. Φαντάσου λοιπόν αυτό για έναν πολύ πιστό μουσουλμάνο, τι είδους κρίση του δημιουργούσε εσωτερικά. Έχω μιλήσει και με νεότερα παιδιά σήμερα από την τραπεζούντα που παίζανε λύρα και μου έλεγαν παλιότερα, Νίκο, ξέρεις, σκεφτόμασταν μήπως πρέπει να εγκαταλείψουμε τη λύρα γιατί αισθανόμασταν ότι δεν είμαστε καλοί μουσουλμάνοι επειδή παίζουμε λύρα. Είχαν φτάσει σε αυτό το σημείο. Αλλά αυτό ήταν μια σκόπιμη στρατηγική από την πλευρά της Οθωμανικής διοίκησης και αργότερα του τουρκικού κράτους για να αποξενώσουν τον τοπικό πληθυσμό από τη μουσική του κουλτούρα. Δεν επετεύχθη αυτό, αλλά τέλος πάντων ήταν μια προσπάθεια. Ωραία. Πες το. 2 πράγματα. Μάλιστα. Πριν πάμε στο παιχνίδι. Έχουμε παιχνίδι. Έχουμε και παιχνίδι. Okay. Μία συμβουλή για την ορχήστρα μας. Συμβουλή, εγώ να σας δώσω. Και ποιον θα ήθελες να δεις καλεσμένο σε επόμενη εκπομπή. Συμβουλή, ειλικρινά δεν ξέρω τι συμβουλή να δώσω στην ορχήστρα. Σας ακούω εδώ και καιρό, σας παρακολουθώ. Έχετε κάνει μια φανταστική δουλειά. Πραγματικά. Δεν το λέω για να σας κολακεύσω, δεν το χρειάζεστε. Αλλά αφού λες μια συμβουλή, όχι συμβουλή, μια σκέψη θα πω, αν μου επιτρέπει Γιάννη, νομίζω ότι θα άξιζε να επιχειρήσετε να παρουσιάσετε ένα τραγούδι με νεοελληνικό στίχο. Το είχαμε συζητήσει αυτό. Ναι. Με ποντιακή μελωδία και νεοελληνικό στίχο. Έτσι πειραματικά να δούμε πώς ακούγεται, ρε παιδιά, αυτό στα αυτιά των ακροατών και τα δικά μας τα ποντιακά, αλλά και ευρύτερα των λοιπών Ελλήνων, γιατί θα ήθελα και άλλοι μη πόντι να ακούν αυτή τη μουσική, γιατί είναι μια πολύ πλούσια και βαθιά μουσική και ενδεχομένως η διάλεκτός μας να τους δυσκολεύει ή να τους αποξενώνει, δεν ξέρω, αλλά θα ήθελα να το δω ως πείραμα αυτό να συμβαίνει και νομίζω ότι η δική σας ορχήστρα μπορεί να το επιτύχει. Πάντως σας φαντάζομαι, αν ζούσατε στον 13ο ή 12ο αιώνα, νομίζω ότι η ορχήστρα σας θα ήταν κομμάτι της μουσικής της αυτοκρατορικής αυλής του αυτοκράτορα της τραπεζούντας. Λοιπόν, θα σας είχε εκεί και θα ήσασταν η αυλική μουσική. Έχει κάτι η μπάντα σας. Εγώ σίγουρα δεν θα ήμουν στην ορχήστρα, να ξέρει. Βυζαντινοπρεπίζει, ίσως είναι και τα όργανα που χρησιμοποιείτε, δεν ξέρω, αλλά μου δημιουργείται αυτή η αίσθηση καμιά φορά πραγματικά. Αλλά αυτό όσον αφορά τη σκέψη, τον πειραματισμό με το στίχο. Καλεσμένο ποιον θα ήθελες να δεις? Καλεσμένο ποιον θα ήθελα να δω? Το ρωτάμε σε όλους, να ξέρεις αυτό. Ναι. Έχει καθιερωθεί. Θα ήθελα να δω καλεσμένους από ομάδες ποντίων οι οποίες ήταν πιο περιθωριοποιημένες. Παράδειγμα ο Δυτικός Πόντος. Ναι. Θα ήθελα να καλέσετε και άλλους που κατάγονται από την Πάφρα, για παράδειγμα. Ναι. Και γενικότερα από το Δυτικό Πόντο και δεν είναι ιδιαίτερα γνωστοί
σε όλους η ιστορία τους και η εμπειρία τους. Ναι. Γιατί στον ελλαδικό χώρο, για διάφορους λόγους κοινωνικούς, ιστορικούς κτλ., κυριάρχησε πολιτισμικά ο Ανατολικός Πόντος και ήταν αναπόφευκτο αυτό, και ξέρουμε περισσότερα πράγματα στη δημόσια σφαίρα για αυτό το κομμάτι του πολιτισμού μας. Νομίζω ότι θα άξιζε να ακούμε περισσότερα και για το άλλο. Με βάση αυτό που λέει ο Νίκος, να σου πω και εγώ ποιον θα ήθελα να έχουμε για καλεσμένο. Πρόσωπο δεν μπορώ να προτείνω, έτσι. Ναι, ούτε και εγώ πρόσωπο. Κάποιον που ζει σήμερα στον Πόντο. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Και αυτό επίσης. Δεν ξέρω αν με τον Υπάρχει στο πρόγραμμα. Υπάρχει στο πρόγραμμα. Μία συζήτηση με τον Αντέμ επίσης νομίζω θα έχει πολύ νόημα. Ωραία, Αντέμ, λοιπόν, πήραμε και απάντηση. Πάμε στο παιχνίδι, το οποίο δεν το ξέρω εγώ σήμερα. Θα είναι λοιπόν, επειδή μας αρέσει προετοιμασμένη παραγωγή, τέλεια. Ναι, επειδή εδώ να ξέρεις είμαστε μεγάλοι λάτρεις του φαγητού. Ναι. Θέλουμε να επιλέξεις από 5 χώρες που έχεις επισκεφτεί. Μας έχεις πει, εντάξει, έχεις ζήσει στο Ισραήλ, έχεις ζήσει στην Τουρκία. Είμαι πολύ κακός σε αυτά, ρε παιδιά. Ναι. Τα αγαπημένα σου φαγητά. Τα αγαπημένα μου φαγητά. Ναι. Τώρα μου πεις αγαπημένο φαγητό στα ελληνικά δεν θα μπορέσω να σου απαντήσω. Στην Ελλάδα ποιο είναι? Άντε, μία να πάρουμε την Ελλάδα. Για κοιτάξτε, είναι πολύ απλοϊκό στο φαγητό. Είμαι μακαρονάς. Από μικρός όταν πήγα. Άρα μας απάντησε για Ιταλία τώρα. Τα μακαρόνια στην Ιταλία σου αρέσουν? Όχι, τα μακαρόνια στην Ιταλία δεν μου άρεσαν. Σε ευχαριστώ πολύ. Συμφωνώ και εγώ. Συγγνώμη στους φίλους Ιταλούς. Πήγα πρόσφατα στην κάτω Ιταλία και θα συμβούλευα να πάτε. Είναι φανταστικό μέρος και έχει πολλές αρχαιότητες ελληνικές. Έχει ενδιαφέρον άμεσο. Ό,τι έφαγα εκεί δεν με συγκίνησε, θα έλεγα. Ναι. Γενικά έχω πρόβλημα, δεν ξέρω, μπορείτε να το πείτε επαρχιωτισμό, αυτό συντηρητισμό, αλλά θεωρώ ότι η ελληνική κουζίνα είναι αξεπέραστη. Όπου έχω πάει στον κόσμο και έχω φάει, εντάξει. Ισραήλ. Όχι, δεν θα έλεγα. Τουρκία. Τώρα μας πεις όχι στην Τουρκία. Θα τρελαθούμε τώρα. Επειδή είναι ένα συνοθήλευμα πολλών λαών, έχει μια κουζίνα που έχει ενδιαφέρον. Και μου άρεσε την ελληνική. Δεν θυμάμαι την ονομασία τους. Πήγαινα σε ένα εστιατόριο που είχε κουρδικά φαγητά. Το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει, δεν θα πω για τη δική μας ποντιακή κουζίνα, αυτονόητο. Ναι, αλλά η κουρδική κουζίνα φτιάχνουν λεπτά φύλλα και τα βάζουν από πάνω και διάφορους κιμάδες και μπαχαρικά και τα λοιπά, που το βρίσκω πολύ, πολύ μοναδικό. Νομίζω ότι η κουρδική κουζίνα έχει εντυπωθεί στην μνήμη μου. Και είναι εξαιρετικά πλούσια, είναι πολύ πλούσια. Και πες μας και μια ευρωπαϊκή χώρα που να έχει ωραίο φαΐ και να σου άρεσε. Το σνίτσελ θα πει τώρα. Όχι, παιδιά, όχι. Δεν είναι κάτι το οποίο θα έλεγα ότι μου άρεσε. Ειλικρινά. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δηλαδή, έχω φάει σε διάφορες χώρες, δεν μου έχει μείνει τίποτα απολύτως στη μνήμη. Τόσες ερωτήσεις σε στριμώξαμε στο φαΐ στην ευρωπαϊκή χώρα. Ειλικρινά δεν έχω τι να πω εδώ. Σε όσες χώρες έχω φάει, δεν υπάρχει κάτι να πω. Θα ήθελα να το ξαναφάω. Στην Αμερική έτρωγα, ας πούμε, το chicken wing που λένε. Το κάνουν οι Κινέζοι. Τις φτερούγες. Ναι, αλλά το κάνουν και με λίγο μέλι και τα λοιπά. Το κάνουν στην Κάρπαθο πολύ ωραία, επειδή έχει πολλούς Ελληνοαμερικανούς. Μάλιστα, οκ. Αλλά ξέρεις, δεν είναι ακριβώς κινέζικο, είναι κινέζο-αμερικάνικο αυτό. Οπότε, αλλά αυτό είναι κάτι που μου άρεσε, για παράδειγμα. Θα το έτρωγα. Άμα ήξερα ότι υπάρχει κάπου στην Ελλάδα, θα πήγαινα σε αυτό το εστιατόριο για να φάω. Η παραγωγή εδώ στην επόμενη εκπομπή. Σε μια από τις επόμενες 10. Ναι. Orange chicken το λένε οι Αμερικανοί. Λοιπόν, ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο Νίκος Μιχαηλίδης. Να είστε καλά. Πριν φύγεις, θα σου δώσουμε και δώρο. Έτσι. Τέλεια. Εμένα γιατί με έχετε βάλει και κάνω συνέχεια τα δώρα. Ναι. Γιατί τα ξεχνάω. Έχουμε πάντα. Και τοποθέτηση προϊόντος. Λοιπόν, έχουμε εδώ και λέμε τη μοναδική σαντούλα μας. Τέλεια. Για να δω. Βέβαια. 1919 όχι για σένα. Ορχήστρα. Τέλεια. Είναι πολύ ωραία η τσάντα, παιδιά. Να είστε καλά. Θα χρησιμοποιηθεί. Νίκος Μιχαηλίδης, δώστε ένα χειροκρότημα από πίσω. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Βέβαια δεν προλάβαμε να τα πούμε όλα, αλλά να τα πούμε. Θα κάνουμε part. Θέλουμε να πιστεύουμε σε άλλη. Με το καλό, όπως νομίζετε. Θα πω εγώ το πείμα, το καινούργιο. Ναι. Εγώ, λοιπόν, εντάξει. Κάντε like, subscribe, καμπανάκι και τι άλλο. Και κάντε και κάνα σχόλιο άμα θέλετε. Λοιπόν, αυτά και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.